Λοιπόν, όπως με λέει ο κύριος Δένδιας, καλησπέρα, καλή εβδομάδα, Focus 103,6 πριν λαλήσει το μαύρο πρόβατο με τον Αλέξανδρο Τσίγκο. Σήμερα έχουμε ένα πολύ λεπτό ενδιαφέρον θέαμα και θέμα. Λοιπόν, η εκπομπή της έχω δώσει τον τίτλο «Οικογένεια Μητσοτάκη, η Ελλάδα ως οικόπεδο, η δημοκρατία ως οικοσύστημα και η πολιτική ως ομερτά». Και βεβαίως αφορμή σε όλο αυτό εδώ σε αυτά που θα πούμε σήμερα είναι η συνέντευξη που έδωσε ο εγγονός του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, λεγόμενος και ανιψιός, ο κύριος Γρηγόρης Δημητριάδης, στον δημοσιογράφο, τον κύριο Θανάση Λαλά. 3 μέρες τώρα τα ακούσαμε όλα. Κόζα Νόστρα, τιτλοφόρησαν τα νέα, Όρκος Σιωπής έγραψε το βήμα, ομερτά, είπε το Πασόκ και μάλιστα ρώτησε κιόλας, μας απειλεί? Και έχουν δει και όλοι τους. Δεν έχω τίποτα να προσθέσω σε αυτά και δεν θα προσποιηθώ ότι θα είμαι αυτός που τα έφερε πρώτος εδώ κτλ. Απόψε λοιπόν θα πούμε κάποια άλλα πράγματα. Κάτι που μέσα σε όλες αυτούς τους οριμαγδούς για τις εντυπώσεις ή τις επιπτώσεις ή τις επιπτώσεις που είχε συνέντευξη του κύριου Δημητριάδη, συγγνώμη. Λοιπόν, γιατί όλοι κοίταξαν στη σιωπή και κανένας δεν κοίταξε στα λόγια. Θα σας πω ότι ακούγοντας τη συνέντευξή του σκέφτηκα ότι για πρώτη φορά στη μεταπολίτευση μια οικογένεια που κυβερνά αυτόν τον τόπο περίπου 70 χρόνια εξετέθηκε δημοσίως στο πώς λειτουργεί. Και το έκανε χαμογελώντας επί 3,5 ώρες. Αλλά για να καταλάβετε πώς το θέτω, το πλησιάζω κτλ, πρέπει να πάμε λίγο πίσω. Πολύ πίσω από τον ανιψιό. Πριν μιλήσουμε λοιπόν για τον ανιψιό ή εγγονό τέλος πάντων του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, πρέπει να καταλάβουμε από πού κρατάει η σκούφια όλης αυτής της ιστορίας. Και όχι για λόγους γενεολογίας, αλλά για λόγους μηχανικής. Γιατί ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης δεν γεννήθηκε μες στη Νέα Δημοκρατία. Μπήκε σε αυτήν και μπήκε ως ένα ξένο σώμα. Ήταν ο άνθρωπος Ένωσης Κέντρου, ο άνθρωπος της Αποστασίας, ο άνθρωπος που για μια ολόκληρη γενιά ψηφοφόρων είχε ένα όνομα και μόνο ένα, ο προδότης. Και όταν φτάνει στη Νέα Δημοκρατία, φτάνει σε ένα κόμμα που δεν τον γέννησε, δεν τον ανέθρεψε, δεν του χρωστούσε τίποτα και του χρωστούσε αντιθέτως κιόλας μια δυσπιστία. Φτάνει τη στιγμή που ο διπολισμός ανάμεσα στο τότε Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία ρουφούσε το κέντρο σαν να ήταν μαύρες τρύπες. Δεν υπήρχε πια σπίτι για ένα κέντρο. Έπρεπε να διαλέξει ένα στρατόπεδο. Και διάλεξε και μπήκε βέβαια σε αυτό το εχθρικό κατά κάποιο τρόπο έδαφος. Ένας άνθρωπος που μπαίνει σε ένα εχθρικό έδαφος έχει, ή δεν ξέρει τέλος πάντων όλα αυτά που θα αντιμετωπίσει, έχει 2 επιλογές. Ή θα υποταχθεί ή θα χτίσει τον δικό του μηχανισμό. Και ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης έκτισε τους δικούς του μηχανισμούς. Και το πράγμα που έκτισε δεν λέγεται παράταξη. Λέγεται και τη λέξη μας την προσφέρει ο ίδιος ο εγγονός 30 χρόνια μετά σε ζωντανή μετάδοση, χωρίς να καταλάβει πιθανόν τι λέει, και είναι πάρα πολύ σοβαρή λέξη και θα διαπιστώσουμε για ποιο λόγο είναι σοβαρή, τη λέει οικοσύστημα. Λοιπόν, το έκανε με 2 τρόπους ο παππούς ή ο πατέρας του Κυριάκου Μητσοτάκη. Γιατί απαιτούν τον έλεγχο μιας ροής. Ο πρώτος τρόπος είναι τα χαρτιά. Μοιράζει σε όλους, κρατά την τράπουλα, ο καθένας παίρνει ένα φύλλο, αρκετό για να παίξει, ανεπαρκές για να κερδίσει μόνος του. Και επειδή η τράπουλα είναι στα χέρια του αφεντικού, κανείς δεν φεύγει το τραπέζι. Δεν είναι διαφθορά αυτό με τη στενή έννοια. Είναι αρχιτεκτονική. Εξάλλου δεν είναι τυχαίο κιόλας αυτό. Ένα από τα ζητήματα που συζητήθηκαν σε αυτές τις 3,5 ώρες ήταν το βιβλίο The House of Cards. Το σπίτι των καρτών. Το διάσημο, υπέροχο εκείνο, υπέροχη σειρά. Λοιπόν,
στην τηλεόραση. Λοιπόν, είναι το πώς μετατρέπεις κάτι που είναι εχθρικό σε κάτι που είναι εξαρτημένο. Ο δεύτερος τρόπος είναι πιο σκοτεινός και δεν τον ξέρουμε από έγγραφα. Το φθινόπωρο του 1991, ο Μιλτιάδης Σέβερτ, υπουργός της ίδιας κυβέρνησης, όχι της αντιπολίτευσης, κατήγγειλε δημόσια τη συγκρότηση ενός παρακρατικού μηχανισμού που τον παρακολουθεί σε συνεργασία με την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών. Το 1993, ένας υπάλληλος τότε, ο φίλος εκπομπής, ο Χρήστος Μαυρίκης, ομολογεί ότι παρακολουθούσε τα τηλέφωνα των πολιτικών αντιπάλων του κ. Κωνσταντίνου Μητσοτάκη και παρέδιδε τις κασέτες στο γραφείο του ίδιου. Και τον Ιανουάριο του 1994, το Ελληνικό Κοινοβούλιο, μετά την επιστροφή του Πασόκ στην εξουσία, παραπέμπει τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη στο Ανώτατο Ειδικό Δικαστήριο για τις υποκλοπές. Εκεί η υπόθεση σταματά. Όταν το Πασόκ αποσύρει τις κατηγορίες, δύο τρόποι λοιπόν. Μοιράζει χαρτιά και ξέρεις τι κρατάει ο καθένας. Βέβαια, αυτό δεν είναι πολιτική, είναι διοίκηση περιουσίας στην πραγματικότητα, διαχείριση. Πρέπει να είμαστε δίκαιοι, γιατί η αδικία φτύρει το επιχείρημα. Είναι η μόνη οικογένεια που ζει απομυζώντας όλα αυτά τα χρόνια την Ελλάδα? Όχι, δεν είναι. Και όποιος πει το αντίθετο είναι αφελής ή κοροϊδεύει τον κόσμο. Υπήρξαν και υπάρχουν και άλλες οικογένειες. Υπήρξαν δυναστείες, υπήρξαν τζάκια, υπήρξαν παρακαταθήκες που κληρονομούνται σαν αγροκτήματα και στα δύο μεγάλα κόμματα, αλλά και στα μικρά. Αλλά είναι η μόνη που έχει κάνει κάτι που οι άλλες δεν τόλμησαν και το έκανε ρητά, το έχει κάνει δημόσια, με υπερηφάνεια. Ακούστε τον εγγονό στο πρώτο μέρος συνέντευξης να το διατυπώνει με διάβγεια και που μόνο η απόλυτη πεποίθηση δίνει. Τι λέει? Η παράταξη είναι και η πατρίδα. Προσέξτε, η παράταξη είναι και η πατρίδα. Διότι σε ένα δικομματικό σύστημα το καλό της παράταξης είναι σε ένα βαθμό και το καλό της πατρίδας. Και ένα λεπτό αργότερα λέει: πρέπει να σεβαστώ το κράτος με ισχύες υπηρεσίες, την κυβέρνησή μου, την παράταξή μου. 4 ουσιαστικά το ίδιο βάρος και 2 κτητικές αντωνυμίες. Οι άλλες οικογένειες έκλεβαν. Αυτή είναι η μόνη οικογένεια που όλη αυτή την παράδοση κλοπής και απομίζησης την έχει συνδέσει με τη λέξη πατριωτισμό. Και το παράδοξο, που δεν είναι παράδοξο εδώ στην ουσία, την ίδια ώρα που η ρητορική είναι εθνική, η πράξη είναι δικτύωσης. Η σχέση με το εξωτερικό, πελατείας με το εξωτερικό, τα συμφέροντα με το εξωτερικό. Και όποτε η ρητορική συγκρούεται με το δίκαιο, νικάει το δίκτυο. Και μετά έρχεται η ρητορική και το βαφτίζει αλλιώς. Πατριωτισμό, αναγκαιότητα, μετριοπάθεια. Τώρα, η λέξη που ψάχνουμε από την αρχή. Κοτσαμπάσης. Ο Κοτσαμπάσης δεν είναι κατακτητής. Είναι ο δικός μας άνθρωπος στον κατακτητή. Είναι ο προεστός, ο πρόκριτος, εκείνος που μιλάει τη γλώσσα του παλατιού και τη γλώσσα του χωριού και ζει από τη διαφορά. Μαζεύει το φόρο, κρατάει το ποσοστό, μεσολαβεί και όποιος θέλει κάτι περνάει από αυτόν. Ο Κοτσαμπάσης δεν κυβερνάει ακριβώς. Ο Κοτσαμπάσης διαχειρίζεται. Και η μεγαλύτερη του τέχνη δεν είναι η αρπαγή, είναι η πεποίθηση, η δική του γνήσια και ακράδαντη, ότι υπηρετεί το χωριό. Τι λέει ο εγγονός, λοιπόν, σαν μας εξηγεί τη λέξη πατρίδα? Το εθνόσημο το υπηρετούμε. Αυτό το οικόπεδο μας έδωσε ο Θεός, εδώ είμαστε, αυτό υπηρετούμε. Και το κράτος, και για το κράτος. Το μαγαζί δεν θα διηγείται τις ημέρες που ο υπουργός είναι στο αεροπλάνο. Οικόπεδο, μαγαζί, θεόδοτο και εμπορικό. Ο κοτσαμπασισμός φυσικά δεν πέθανε με την Επανάσταση του 1921. Απλώς άλλαξε ένδυμα, βρήκε κληρονόμο και θέλω να ξέρετε και να θυμόμαστε πάντα. Η Ελλάδα δεν γεννήθηκε και δανείστηκε. Γεννήθηκε μέσα από τα δάνεια. Και όταν είσαι κάτι, είτε επιχείρηση είτε κράτος, το οποίο γεννιέσαι μέσα από τον δανεισμό, να ξέρεις ότι το Διοικητικό Συμβούλιο της χώρας πάντα θα είναι Διοικητικό Συμβούλιο του δανειστή σου. Και αυτό τον ρόλο, γιατί με την έννοια του δανειστή δεν αφορά μόνο το ζήτημα των χρημάτων και την αποπληρωμή, των τόκων και όλα αυτά εδώ, το βασικότερο είναι ότι πρέπει να είσαι διαθέσιμος, έτοιμος, ενεργός,
και συνεχώς στο πώς θα διαχειρίζεται τα ζητήματα αυτά που κατά τα άλλα εμείς τα ονομάζουμε εθνικά συμφέροντα, ως προς τα συμφέροντα αυτών που σε έχουν τοποθετήσει εκεί. Λοιπόν, εδώ υπάρχει το πιο ενδιαφέρον της όλης της υπόθεσης. Το σύστημα του παππού ήταν βρώμικο. Δεν το συζητάμε κανένας. Αλλά ήταν σύστημα. Είχε ισορροπία. Είχε μηχανισμό ανατροφοδότησης. Μοιράζει τα χαρτιά. Όλοι έχουν κάτι. Όλοι έχουν κάτι να χάσουν. Και άρα όλοι κρατάνε και το στόμα τους κλειστό. Η σιωπή αγοράζεται με συμμετοχή. Ο εγγονός, μάλλον ο γιος, σταμάτησε να μοιράζει. Και όταν σταματάς να μοιράζεις, δύο πράγματα συμβαίνουν ταυτόχρονα. Πρώτον, το κέρδος συγκεντρώνεται. Αυτό μέσα σε ένα ελάχιστο χρονικό διάστημα το οικοσύστημα γίνει σε σκάνδαλα που διαμετρούνται πια σε εκατομμύρια, μετρούνται σε δισεκατομμύρια. Και δεύτερον, αυτοί που έχουν μείνει έξω από το παιχνίδι δεν έχουν λόγο πια να σιωπούν. Και τότε χρειάζεται κάτι για να τους σωπάσεις. Και εκεί μπαίνει βέβαια το εργαλείο. Δεν είναι πρώτη φορά η Ελλάδα να έχει κυβέρνηση βουτυγμένη στα σκάνδαλα. Ας μην κάνουμε ότι ανακαλύψαμε την Αμερική. Είχαμε κοσχωτά, είχαμε εξοπλιστικά, είχαμε ομόλογα, είχαμε τα πάντα. Είναι όμως πρώτη φορά που έχουμε κυβέρνηση που είναι τόσο πολλά τα σκάνδαλά της και που ταυτόχρονα, ενώ την φτύνουν, βρέχει. Και το κάνει με δεξιοτεχνία που δεν είναι τραγική, ή μάλλον θα έλεγα, που ας πούμε δεν ήταν τραγική, μπορεί να τη θαυμάζαμε κιόλας. Η ηγεσία μένει στο απειρόβλητο. Πάντα, κάθε φορά, ό,τι και αν συμβεί. Ο άνθρωπος πέφτει, η υπηρεσία θώνεται. Η δικογραφία σταματάει ένα κρίκο πριν. Το πόρισμα αρχιοθετείται. Ο εισαγγελέας δεν καλεί και το δικαστήριο τελικά αναγκάζεται να στέλνει τα πρακτικά πίσω, ψάχνοντας εκείνους που όλοι ξέρουν και κανείς δεν κατονομάζει. Και ύστερα, κάθε φορά που εμφανίζεται μπροστά μας, οι πολλές αμαρτίες περιπεσούσα γινή, που ονομάζεται θεσμός της δικαιοσύνης, δεν ζητάει άφεση, αλλά επικύρωση, και αναφέρουμε κατά βασικότατα στην ηγεσία της δικαιοσύνης, και την παίρνει. Τώρα, και σας πω τι σκέφτομαι. Θέλω να σας θυμίσω κάτι, γιατί ξέρω ότι θα μου πείτε, με αυτό που θα σας πω, μηχανισμός μέσα στο μηχανισμό, παραμύθι, θεωρία συνωμοσίας κτλ. Δεν είναι παραμύθι, έχει ξαναγίνει. Και το έχουμε γραμμένο ενόρκως στα πρακτικά της Βουλής των Ελλήνων. 8 Ιουλίου 1986. Η Εξεταστική Επιτροπή για το Φάκελο της Κύπρου καταθέτει ο συνταγματάρχης Κωνσταντίνος Κομπόκης, επικεφαλής των μονάδων καταδρομών στην Κύπρο. Ο άνθρωπος που σχεδίασε την επιχείρηση κατάληψης του Προεδρικού Μεγάρου στις 15 Ιουλίου του 1974. Σαν μεθαύριο δηλαδή. Και λέει πρώτον, κάτι πολύ αγνοούν. Ο Μακάριος δεν διέφυγε από τύχη. Αφέθηκε να φύγει. Κατά διαταγή. Είχα αρνηθεί εντολή του ταξιάρχου Ιωαννίδη να ανατρέψει τον Μακάριο, όχι να το σκοτώσουν. Γι' αυτό και σχεδίασα την επίθεση εκείνο το πρωινό κατά τέτοιο τρόπο ώστε να διαφύγει ο Μακάριος, αφήνοντας το πίσω μέρος δυτικός προς το ποτάμι ελεύθερο. Γιατί το προεδρικό μέγαρο δεν περικυκλώθηκε. Όχι. Αυτό μπορεί να το διαπιστώσετε και μόνοι σας. Ο ίδιος Ιωαννίδης στο γραφείο του Πενταγώνου στις 2 Ιουλίου λέει ότι θα ήθελα να μου εξασφαλίσετε τη ζωή του Μακάριου και τη διαφυγή του από την Κύπρο. Και εξήγησε, αν σκοτωθεί, οι μισοί Κύπροι θα μας θεωρούν δολοφόνους. Την εκδοχή αυτή τη δέχτηκε τότε η Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής των Ελλήνων και τη συμπεριέλαβε μέσα στο πόρισμά της. Θέλω να κρατήσετε και τα άλλα δύο. Το πρώτο, όταν ο Κομπόκης και ο Γεωργίτσης εξέφρασαν το φόβο ότι θα επέμβουν οι Τούρκοι, τους απάντησε τόσο ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων όσο και ο κύριος Ιωαννίδης. Είπαν ότι υπάρχει κάλυψη. Ποιος παρήχε την κάλυψη, δεν ξεκαθαρίσανε, αλλά φαινόταν ότι ήταν από την Αμερική. Στο δεύτερο είναι, μετά την εισβολή, συναντάει ο Κομπόκης τον Ιωαννίδη και ο δικτάτορας χρησιμοποιεί κάτι που δεν έπρεπε. Σε ένα σημείο του ξέφυγε, θυμάμαι, και μου είπε πως είχε ρυθμιστεί να μην γίνει επέμβαση των Τούρκων. Τον επίεσα, τι εννοείς με αυτόν, τι ρύθμιση είχε γίνει, δεν μου αποκάλυψε. Φαίνεται ότι υπήρχε κάτι προσυνωμένο εκεί. Τι ήταν αυτό, δεν μπορώ να σας απαντήσω, δεν ξέρω. Είχε ρυθμιστεί. Κυρίες και κύριοι, εδώ έχουμε καταγεγραμμένο στο πρακτικό αυτό το πράγμα. Το σχέδιο μέσα στο σχέδιο. Βγάζω το Μακάριο, φέρνω την Κύπρο στην κρίση με το πραξικόπημα, εξωτερικός ζωντανός, νόμιμη κυβέρνηση ανατραπήσα,
αφορμή στην Τουρκία την προσκάλεσε από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών Μακάριος. Εισβολή και διχοτόμηση. Και όταν άρχισε η απόφαση, οι σύμμαχοι έλεγαν τους δικούς μας να μην χτυπήσουν, γιατί τους διαβίβαναν δεν επρόκειτο για απόφαση, αλλά για άσκηση του ΝΑΤΟ. Ο δικτάτορας ήταν παρακολουθούμενος, χειραγωγούμενος και δεν το κατάλαβε ποτέ. Και το ομολόγησε μοναδική φορά σε ένα συνταγματάρχη. Όταν κλήθηκε στην εξεταστική, δεν είπε τίποτα, ανέλαβε την ευθύνη του πραξικόπημα για τους φόνους για όλους. Ωραία. Τώρα, γιατί χρειαζόμαστε αυτή την εικόνα? Θα σταματήσω να σε λέω γεγονότα και θα σας πω τι σκέφτομαι. Και θα το πω ξεκάθαρα ώστε να μην υπάρχει παρεξήγηση. Αυτό που θα ακολουθήσει δεν είναι μια απόδειξη δική μου. Είναι μια υπόθεση εργασίας. Το λέω γιατί το πιστεύω, όχι γιατί το τεκμηριώνω. Αλλά δεν μου βγαίνει αλλιώς η εξίσωση. Δεν είναι ένοχη όλη η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών για αυτά που έγιναν με το Predator. Για την αναγκαιότητα καταλαβαίνω ότι για πρώτη φορά δεν ήταν. Η αναγκαιότητα του Κυριάκου του Μητσοτάκη να παρακολουθεί όλους μέσα τους δικούς του ανθρώπους μου είναι κατανοητή. Υπάρχει από την εποχή της γενεολογίας με τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Γι' αυτό λέω ότι δεν είναι ολόκληρη η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών ένοχη. Ούτε το λέω, ούτε το εννοώ και θα ήταν άδικο κιόλας και πιθανό και ανόητο. Υπάρχουν εκεί μέσα άνθρωποι που σιωπηλά κάνουν μια δουλειά που εμείς δεν τη μαθαίνουμε ποτέ και δεν θα τους ευχαριστήσει κανείς. Αλλά υπάρχει από παλιά ένα κομμάτι που βιώνει μέσα από την κομματικοποίηση, όπως συνέβη στο στρατό, της υπηρεσίας που δεν ανανεώνεται, δεν ελέγχεται και που ενεργεί εξωθεσμικά από μέσα. Και η υπόθεσή μου είναι αυτή, ότι μέσα στη λειτουργία του Predator υπήρχε ένας μηχανισμός που λειτουργούσε έξω από την επίβλεψη του επιβλέποντος. Ότι λειτουργούσε για εξοργισμό ξένης δύναμης. Δηλαδή, εγώ το έχω πει στην εκπομπή, για τον οργανισμό του Ισραήλ. Και ότι παρακολουθούσε τα πάντα, αξιοποιώντας την κάλυψη την ανάγκη ενός πρωθυπουργού να παρακολουθεί τους ενδυνάμει αντιπάλους του, να προστατεύει τις μοίρες του, δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Και αν αυτό ισχύει, τότε πιστεύω ειλικρινά ότι ο Γρηγόρης Δημητριάδης είναι και θήτης και θύμα μαζί. Και ο ίδιος ο πρωθυπουργός. Γιατί εκείνοι που χειρίστηκαν το σύστημα δεν δούλευαν αποκλειστικά για αυτούς. Δεν έχω απόδειξη, έχω μόνο 3 πράγματα που σας τα καταθέτω και εσείς το κρίνετε μόνοι σας. Το πρώτο, ότι το λογισμικό αυτό δεν κατασκευάστηκε από το ελληνικό κράτος. Κατασκευάστηκε από τους Ισραηλινούς. Εμπορευόταν από ανθρώπους με καταγωγή από τις μυστικές υπηρεσίες του ίδιου του Ισραήλ. Στο οποίο επέβαλαν οι Ηνωμένες Πολιτείες κυρώσεις. Η εταιρεία έδρευε εδώ στην Αθήνα, στην Ελλάδα. Το δεύτερο, η δίκη κατατέθηκε πως ο Predator λειτουργούσε παράλληλα με την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών στους ίδιους στόχους και στα ίδια χρονικά παράθυρα. Και τρίτον, που είναι το πιο απλό, το πιο ανησυχητικό, ότι ένας άνθρωπος, του οποίου ο αριθμός του τηλεφώνου χρησιμοποιήθηκε για να παγιδευτεί ο αρχηγός ελληνικής αστυνομίας, ουδέποτε κατήγγειλε ότι κάποιος διάβασε το κινητό του. Διότι θα πρέπει να σας θυμίσω ότι 11 μηνύματα που πήγαν ανάμεσα, αυτά ήταν ο αρχηγός της αστυνομίας, φύγανε από τον αριθμό κινητού του Γρηγόρη Δημητριάδη. Όχι από το κινητό του κατευθείαν, αλλά από μια εφαρμογή web-based. Υπάρχει μια εφαρμογή που μπορεί να στέλνεις αυτοματοποιημένα μηνύματα χρησιμοποιώντας το κινητό σου από το web σε SMS. Το θέμα ήταν απάντηση σε ευχαριστήριο μήνυμα που έστειλαν αυτοί οι 11 άνθρωποι. Και αν πραγματικά δεν το κατήγγειλε, επειδή δεν είχε τι να καταγγείλει, τότε ξέρει ποιος το έκανε. Γιατί δεν κατήγγειλε τίποτα από αυτό ο κ. Δημητριάδης, ενώ αποτελεί γεγονός, αποτελεί κομμάτι αυτού που θα λέγαμε ιστορία Predator, δικογραφία κτλ. Προστατεύει λοιπόν το οικοσύστημα. Και σας θυμίζω τελευταία φορά ότι τον Ιαννίδη που ήξερε ότι είχε ρυθμιστεί και δεν το είχε δει ποτέ, ανέλαβε την ευθύνη για όλα. 52 χρόνια μετά, ένας άνθρωπος μας λέει: το μόνο που έκανα ήταν να αναλάβω την πολιτική ευθύνη. Κάποιος έπρεπε να την αναλάβει. Και δεν πρόκειται να μιλήσω. Και εγώ σας ρωτώ, και δεν είναι ρητορική ερώτηση, πόσο διαφέρει το να αναλαμβάνω την πολιτική ευθύνη το 2022 από το αποδέχομαι την ευθύνη του 1987. Πίσω στο στούντιο Focus 103,6, πριν λαλεί στο Μαύρο Πρόβατο με τον Αλέξανδρο Τσίγκο, κάναμε μια εισαγωγή να καταλάβουμε το τεχνικό κομμάτι της οικογένειας Μητσοτάκη. Από την εποχή που έρχεται ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης και ενσωματώνεται στη Νέα Δημοκρατία μέχρι σήμερα. Υπάρχουν χαρακτηριστικά δομικά. Στη συνέντευξή του ο κύριος Δημητριάδης
αποκαλύπτει πράγματα τα οποία, τουλάχιστον από όσο έχω διαβάσει, δεν συζητούνται. Και είναι πρώτη φορά που κάποιος από την οικογένεια παρουσιάζει τον τρόπο που σκέφτεται η οικογένεια. Και σκέφτεται και λειτουργεί. Λοιπόν, είναι 10 Ιουλίου και ένας άνθρωπος που δεν έχει μιλήσει ποτέ, γιατί δεν είχε ποτέ μιλήσει σε όλα αυτά τα χρόνια, μιλάει 3,5 ώρες σε 5 μέρη σε ένα νέο κανάλι στο YouTube, σε μια εκπομπή που λέγεται Πορτρέτα και Ιστορία Ζωής, σε έναν δημοσιογράφο που από ό,τι φαίνεται στη διάρκεια της συζήτησης τον διαβάζει από την εποχή που είναι φοιτητής στο Λονδίνο, τα Σαββατοκύριακα, στο Bayswater, όταν πήγε να αγοράσει την ελληνική εφημερίδα. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος που είναι περίφημος Γρηγόρης Δημητριάδης, είναι δικηγόρος, ανιψιός πρωθυπουργού, εγγονός του πατέρα του πρωθυπουργού και πρωθυπουργού του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Από τον Ιούλιο του 19 έως τον Αύγουστο του 22 είναι γενικός γραμματέας του Πρωθυπουργού, που σημαίνει ότι με τον νόμο για το επιτελικό κράτος είναι πολιτικός προϊστάμενος της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Η συνέντευξη δεν ξεκίνησε με μια ερώτηση. Ξεκίνησε με ένα παραμύθι. 4 ολόκληρα λεπτά πριν πέσει η πρώτη λέξη. Ακούμε για ένα σκοτεινό δωμάτιο, χωρίς παράθυρα, με καθρέφτες, για σκιές που περνούν από το φωτισμένο τζάμι, για ένα άνθρωπο που όλοι τον σχολιάζουν και κανένας μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν τον έχει ακούσει. Υπέροχα ραδιοφωνικό, αυτό που κάνει ο κύριος Λάλας. Κάποιοι τον λέγανε πρωταγωνιστή, κάποιοι τον λέγανε ένοχο, κάποιοι τον λέγανε σύμβολο, άλλοι τον έκαναν φόβο. Και είναι αυτή η εισαγωγή, χωρίς απαραίτητα να το επιδιώκει ο κύριος Λάλας, ένα νομικό υπόμνημα. Γιατί σκεφτείτε τι εγκαθιστά. Αν όσα ξέρουμε για τον άνθρωπο είναι προβολές των δικών μας απόψεων, αν είναι φήμες γεννιούνται επειδή αυτό σιωπά, αν η καρέκλα κάνει αυτόματα τον άνθρωπο που κάθεται πάνω της στόχο, και αν η ίδια η γνώση για αυτόν είναι ύποπτη πριν καν εξεταστεί. Τα τεκμήρια βαφτίζονται λοιπόν στα φαντασία, βαφτίζεται καθρέφτης και ο ερωτώμενος μπαίνει στο στούντιο ήδη σε ένα βαθμό αθωωμένος από τη λογοτεχνία. Θα το χρειαστεί. Γιατί 3,5 ώρες αργότερα, όταν θα του δεθεί το ερώτημα των υποκλοπών, θα επιστρέψει στον αποστολέα της ερώτησης αυτό το παραμύθι να τελειώσει. Γιατί είναι προπαγάνδα. Έτσι ο κύκλος έκλεισε και στο κλείσιμο δεν κατάλαβε κανείς, ούτε για αυτός που άνοιξε την πόρτα. Θα σας ζητήσω τώρα κάτι λίγο δύσκολο. Ας ξεχάσουμε λίγο τις υποκλοπές. Θα επιστρέψουμε εκεί, αλλά να ακούσουμε πρώτα τη γλώσσα, γιατί μέσα σε 3,5 ώρες αυτός ο άνθρωπος μας έδωσε αφιδώς χαμογελαστά, χωρίς την παραμικρή υποψία ότι ομολογεί κάτι, ολόκληρη την κοσμοαντίληψή του. Και η κοσμοαντίληψη είναι μία, είναι πολύ παλιά και έχει μια λέξη κλειδί που εμφανίζεται 5 φορές με 5 διαφορετικά προσωπία. Η διαδρομή λοιπόν ξεκινάει από την οικογένεια. Είμαι Νέα Δημοκρατία, όπως είμαι και Ολυμπιακός. Αυτός είναι ο τρόπος ζωής. 5 χρονών ήμουν στις Κερκίδες με τη Νέα Δημοκρατία, με τον παππού μου, τον τότε πρωθυπουργό. Και αυτό μπαίνει στο DNA σου, μπαίνει στο αίμα σου. Το κόμμα λοιπόν δεν είναι επιλογή. Είναι κληρονομικό χαρακτηριστικό. Δεν το ασπάζεσαι, έχεις γεννηθεί μέσα σε αυτό, μας λέει στην ουσία. Και μας επιβεβαιώνει. Άμα σας περάσει, λέει ο κ. Λάλας, από το μυαλό να μην είναι στη Νέα Δημοκρατία, έρχεται ο παππούς σου από πάνω σου. Και λέει, όχι, η γιαγιά πιο πολύ. Από την οικογένεια λοιπόν στην παράταξη. Και από την παράταξη, και εδώ γίνεται το άλμα, κατευθείαν στην πατρίδα. Η παράταξη είναι και η πατρίδα, λέει. Διότι σε ένα δικομματικό σύστημα το καλό της παράταξης, ως ένα βαθμό, είναι και το καλό της πατρίδας. Αν σταθούμε σε αυτήν την πρόταση, είναι η γενέθλια στιγμή όλων των υπολείπων. Γιατί μόλις η μερική συμφέρουσα ταυτιστεί με το καθολικό, δηλαδή η παράταξη που είναι ένα μέρος, με το καθολικό που είναι μια πατρίδα, κάθε επίθεση στην παράταξη γίνεται και επίθεση στη χώρα. Και κάθε προστασία της παράταξης γίνεται πατριωτικό καθήκον. Θα το ξαναδούμε και με χειρότερο τρόπο όταν θα δικαιολογήσει τη σιωπή του. Και μετά η αντίληψη για το κράτος. Πώς το ονομάζει, μιλώντας για τις μέρες που ο Πρωθυπουργός λείπει στο εξωτερικό. Λέει, και τι θα γίνει. Το μαγαζί δεν θα διοικείται τις μέρες που ο Πρωθυπουργός είναι στο αεροπλάνο. Το μαγαζί. Και στο τέλος, μιλώντας για το αν θα πήγαινε να πολεμήσει, λέει, το εθνόσημο το υπηρετούμε. Αυτό το οικόπεδο μας έδωσε ο Θεός, εδώ είμαστε, αυτό υπηρετούμε.
Το οικόπεδο. Οικόπεδο, παράταξη, μαγαζί, οικογένεια. Μια αλυσίδα 5 κρίκοι και όλοι τους δεμένοι με τη γλώσσα της κατοχής ιδιοκτησίας, όχι της θέσης. Δεν είναι μεταφορές, είναι δομή. Και η δομή έχει μια εκοφαντική απουσία. Πουθενά μέσα σε αυτή την αλυσίδα δεν υπάρχει λέξη πολίτης. Δεν υπάρχει λέξη κοινωνία. Δεν υπάρχει λέξη νόμος. Η διαδρομή πηγαίνει κατευθείαν από το αίμα στο έδαφος, παρακάμπτοντας ολόκληρη την νεωτερική πολιτική. Είναι κυριολεκτικά μια προπολιτική σύλληψη κυριαρχίας. Το κράτος ως πατρογονική περιουσία, το κόμμα ως τίτλος ιδιοκτησίας και ο θεσμός ως νομιμοποιητικό έγγραφο. Και όταν στο τελευταίο λεπτό της συνέντευξης ο δημοσιογράφος του ζητά τον αξιακό του κώδικα, η θετική αντωνυμία επιστρέφει, τελευταία λέξη, σαν σφραγίδα. Δεν θα έκανα ποτέ κάτι συνειδητά εις βάρος της πατρίδας μου, της πατρίδας του. Έτσι λοιπόν έχουμε τη λέξη οικοσύστημα. Και τώρα καταλαβαίνουμε γιατί η κεντρική αυτή λέξη της συνέντευξης δεν είναι ούτε κράτος, δεν είναι ούτε η λέξη θεσμός, δεν είναι λέξη ούτε νόμος. Είναι η λέξη οικοσύστημα και τη χρησιμοποιεί 7 φορές. Κάθε φορά εκεί που ένας δημοκρατικός λόγος θα χρησιμοποιούσε θεσμικό όρο. Οι δημοσιογράφοι που τον ερεύνησαν είναι συγκεκριμένο οικοσύστημα, που έχει και αρχηγό. Η πολιτική του βάση είναι το οικοσύστημα της δικής του παράταξης. Το περιβάλλον της εξουσίας είναι το κλειστό οικοσύστημα και η δημοσιογραφική έρευνα δεν είναι έρευνα, είναι προπαγάνδα του ίδιου οικοσυστήματος. Αλλά η αποκάλυψη έρχεται και από αλλού. Έρχεται τη στιγμή που ο κύριος Δημητριάδης επενεί τον Λίτον Τζόνσον, πώς όμως το λέει και τι λέει. Τον άνθρωπο που πέρασε τον νόμο για τα πολιτικά δικαιώματα των μαύρων, τη μεγαλύτερη πράξη νομιμότητας στο αμερικανικό 20ο αιώνα. Πώς περιγράφει λοιπόν, τι λέει. Έρχεται, λέει, ποιος? Ο λευκός από τον Νότο, που οι κολλητοί του όλοι θέλουν να παραμείνει το status quo και ουσιαστικά προδίδει όλο το δικό του οικοσύστημα. Προδίδει το οικοσύστημα. Προδίδει το οικοσύστημα. Ο Τζόνσον δεν πρόδωσε τους νότιους γερουσιαστές. Ο Τζόνσον τήρησε το σύνταγμα εναντίον τους. Αλλά στη γλώσσα του κ. Δημητριάδη δεν υπάρχει σύνταγμα ως ανώτερη αρχή. Υπάρχει μόνο οικοσύστημα ή οικοσυστήματα, η πίστη ή η προδοσία απέναντί τους. Ακόμα και όταν επενεί την νομιμότητα, την διαβάζει ως προδοσία που εξηλαιώθηκε από το αποτέλεσμά της. Το οικοσύστημα λοιπόν είναι η αντιλέξη του θεσμού. Ο θεσμός είναι απρόσωπος, διαρκής, δεσμευτικός για όλους και λογοδοτεί. Το οικοσύστημα είναι προσωπικό, ρευστό, δεσμευτικό μόνο προς τα μέσα και δεν λογοδοτεί. Απαιτεί πίστη. Ο θεσμός σε κρίνει, στο οικοσύστημα ανήκεις και το τίμα της ένταξης έχει όνομα. Τώρα θα κάνω κάτι που δεν το κάνω συχνά η ραδιοφωνική παραγωγή. Θα σας πω το εύκολο κομμάτι, το έχουν δει, το έχουν κάνει πει άλλοι και το έχουν κάνει σωστά. Μέσα λοιπόν στις 48 ώρες από την ανάρτηση της συνέντευξης βγήκαν όλα αυτά. Κόζα Νόστρα, Όρκος Σιωπής, Ομερτά, μας απειλεί. Ο βουλευτής Παύλος Χριστίδης το συνόψισε μια πρόταση που δεν χρειάζεται βελτίωση. Το μήνυμα του κυρίου Δημητριάδη αφορά το Μέγαρο Μαξίμου και το Μέγαρο Μαξίμου σιωπά. Ωραία. Αυτά ξέρουμε. Λοιπόν, θα σας πω όμως 2 πράγματα που δεν τα είπε κανείς και είναι πάρα πολύ σοβαρά. Το πρώτο, τι προϋποθέτει η λέξη ομερτά. Γιατί ομερτά δεν είναι η σιωπή. Είναι κάτι πολύ πιο συγκεκριμένο. Είναι η άρνηση αναγνώρισης του κράτους, των υπηρεσιών, του θεσμών του κτλ. Ως αρμόδιου κριτή. Ο άνθρωπος που δεν καταθέτει δεν έχει απαραίτητα κάτι να κρύψει. Αρνείται όμως τη δικαιοδοσία σε αυτό που υποτίθεται έχει, σε αυτό που έχει θεσμοθετηθεί και που λειτουργεί ως ελεγκτής. Αρνείται λοιπόν τη δικαιοδοσία. Λέει, αυτό λύνεται μέσα, όχι απ' έξω. Και έχει επίσης ομερτά ένα κανόνα και μια προϋπόθεση. Ο κανόνας είναι, δεν μιλάς στους έξω. Η προϋπόθεση είναι αυτή που δεν σκέφτηκε κανείς. Ο δράστης είναι δικός σου. Γιατί η ομερτά δεν προστατεύει ποτέ τον εχθρό. Αν σε χτυπήσει ο απέναντι, δεν σιωπάς, καταγγέλεις. Η σιωπή είναι πίστη, όχι τοπάθεια. Και η πίστη έχει πάντα ένα αντικείμενο. Άρα, όταν ένας άνθρωπος επικαλείται κώδικα τιμής για να μην μιλήσει, δεν μας λέει μόνο ότι δεν θα μιλήσει, μας λέει ότι ξέρει ποιον προστατεύει. Και ακούστε πώς το διατυπώνει ο ίδιος.
Δεν υπάρχει περίπτωση να μιλήσω ποτέ για αυτό το ζήτημα. Γιατί πρέπει να σεβαστώ το κράτος, τις μυστικές υπηρεσίες, την κυβέρνησή μου, την παράταξή μου. Τώρα, ποιες μυστικές υπηρεσίες, αν εννοεί την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών ή αν εννοεί τη Μοσάντ, αυτό δεν το ξέρω. Αν το διαβάσουμε λοιπόν αργά, το κράτος εμφανίζεται εδώ όχι ως δικαιούχος της αλήθειας, αλλά ως δικαιούχος της σιωπής. Ο σεβασμός προς το κράτος επιβάλλει τη μία απάντηση. Αυτό που σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα είναι το βασικό. Λογοδοσία, υποχρέωση. Εδώ γίνεται καθήκον της απόκρυψης. Για να προσέξουμε τη σειρά, λέει το κράτος, μυστικές υπηρεσίες, την κυβέρνησή μου, την παράταξή μου. 4 ουσιαστικά στην ίδια ανάσα, με το ίδιο ακριβώς βάρος. Το κράτος και το κόμμα λοιπόν είναι εξισωμένα. Και το κτιστικό στοιχείο, κράτος μου, παράταξή μου, δεν είναι τυχαίο. Και μετά το λεξιλόγιο. Ακούστε, το λεξιλόγιο δεν προέρχεται από ένα εγχειρίδιο δημοσίου δικαίου. Αυτός ο κώδικας τιμής μου λέει και αυτό επιτάσσει. Όσοι με ξέρουν ότι και το κουράγιο το έχω και το μέταλλο το έχω. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Δεν προδίδω φίλους ποτέ, είχα μπέσα. Κώδικας τιμής, μέταλλο, μπέσα, προδοσία. 4 λέξεις. Καμία από τις οποίες δεν ανοίξει το λεξιλόγιο ενός δημόσιου λειτουργού. Γιατί υπηρέτησε ως δημόσιος λειτουργός. Όλες ανήκουν στο λεξιλόγιο μιας κλειστής αδελφότητας, του στρατού, της φυλακής, της συμμορίας, της μαφίας. Βάλτε που θέλετε το ερωτηματικό. Και μας είπε ο ίδιος που τα έμαθε, μιλώντας για χρόνια που δικηγορούσε και πήγαινε 2 φορές τις εβδομάδες στις φυλακές. Στις φυλακές σχεδόν όλοι έχουν δίκιο. Υπάρχει και ηθική, υπάρχει μπέσα, υπάρχουν κανόνες. Και το ονόμασε. Ήταν τεράστιο σχολείο για μένα αυτό. Ήταν. Και όσοι ξέρουν το μέταλλο που έχω. Αυτό δεν είναι απάντηση σε δημοσιογράφο. Είναι σήμα. Απευθύνεται σε αυτούς που μπορούν να ανησυχούν μήπως και μιλήσει. Και εκφωνεί δημοσίως 3 μέρες αφότου κατατέθησαν οι πρώτες 8 αγωγές των θυμάτων του Predator. Το ηθικό επιστέγασμα το δίνει ο ίδιος 2 φορές και το βρίσκει μαγικό. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Το ερώτημα είναι ποιος αγιάζει τον σκοπό. Το ρωτάει και δεν το απαντάει. Δεν χρειάζεται, γιατί έχει δώσει ήδη την απάντηση 2 μέρες, 2 ώρες νωρίτερα. Είναι τιμή μου να είμαι μακιαβελικός, γιατί θέλω το καλό. Και το καλό της πόλης είναι σήμερα η χώρα μου. Ιδού λοιπόν, ο σκοπός αγιάζει από τη γενεολογία. Η χώρα μου την ορίζει η παράταξη, την ορίζει η οικογένεια, την ορίζω εγώ. Και ο αγιαστής του σκοπού είναι ο κάτοχος του οικοπαίδου. Δεν υπάρχει τίποτα πάνω από το δρόντα που να μπορεί να τον κρίνει. Πάνω από δεν υπάρχει, ρε παιδί μου. Το ερώτημα είναι ρητορικό λοιπόν εξ αρχής. Και επειδή θα με ρωτήσετε ποια είναι η δική μας απάντηση, εγώ θα τη δώσω με 5 λέξεις. Άτιμα μέσα, άτιμος και ο σκοπός. Τα μέσα δεν είναι ουδέτερα εργαλεία που παραμένουν να τους περιμένουν να τους δώσει κάποιος περιεχόμενο. Τα μέσα κατασκευάζουν τον σκοπό. Και ένας μηχανισμός φτιαγμένος για να παρακολουθεί δεν προάγει τον ελεύθερο, δεν παράγει τον ελεύθερο πολίτη. Ένα κράτος που συνοείται με το οργανωμένο έγκλημα, το λέει αυτό, δεν παράγει δικαιοσύνη. Και μια σιωπή που φυλάγεται με κώδικα τιμής δεν παράγει αλήθεια. Τα μέσα λοιπόν δεν προδίδουν τον σκοπό, τον αποκαλύπτουν. Για όσους τώρα συντονίζονται στο ραδιόφωνο, να κάνω μια μικρή περίληψη. Μιλάμε για τη συνέντευξη που έδωσε στην εκπομπή του κυρίου Λάλα, ο ανιψιός του Πρωθυπουργού και εγγονός του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, ένας άνθρωπος που δεν είχε μιλήσει ποτέ μέχρι σήμερα, ο Γρηγόρης Δημητριάδης. Από το 19 μέχρι το 22, Γενικός Γραμματέας του Πρωθυπουργού, που σημαίνει με τον νόμο του επιτελικού κράτους, προληπτικός προϊστάμενος στην Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών, την εποχή των υποκλοπών. Αυτά που έχουμε πει μέχρι τώρα είναι ότι η συνέντευξη δεν άρχισε με κάποια ερώτηση, άρχισε με ένα παραμύθι. 4 λεπτά σκοτεινά δωμάτια και καθρέφτες, και το παραμύθι, χωρίς να το θέλει εκείνος που το εκφώνησε, πιθανόν έκανε μια δουλειά, μετέτρεψε τα τεκμήρια σε φαντασία. Ό,τι ξέρουμε γι' αυτό μας είπε είναι οι δικές μας υποψίες. Και ο ίδιος στο τέλος γύρισε και τη λέξη, ο κύριος Δημητριάδης είπε ότι αυτό το παραμύθι να τελειώσει όσον αφορά τις υποκλοπές και το Predator. Δεύτερον, ότι μας έδωσε όλη την κοσμοαντίληψη της οικογένειας Μητσοτάκη, χωρίς να το καταλάβει. Μια αλυσίδα, μια οικογένεια, παράταξη, μαγαζί, οικόπεδο. Το κόμμα, μας είπε, μπαίνει στο DNA. Η παράταξη είναι η πατρίδα. Το Μαξίμου είναι το μαγαζί και η Ελλάδα, αυτό το οικόπεδο μας έδωσε ο Θεός.
Και μέσα σε αυτήν όλη την αλυσίδα δεν υπάρχει πουθενά ο πολίτης, δεν υπάρχει ο νόμος, πάει κατευθείαν λοιπόν από το αίμα, και με τη συγγένεια εννοώ, στο έδαφος, δηλαδή στο οικόπεδο. Τρίτον, ότι η αγαπημένη του λέξη δεν είναι το κράτος, είναι η λέξη οικοσύστημα. 7 φορές και είναι ας πούμε η αντιλέξη του θεσμού, γιατί ο θεσμός εκρίνει, το οικοσύστημα απλώς ανήχεις και το ελέγχεις. Το τέταρτο είναι ότι όλη η Αθήνα βρήκε μέσα αυτές τις 2 μέρες τη λέξη ομερτά και καλά έκανε, αλλά κανείς δεν είπε τι προϋποθέτει η ομερτά και τι ακριβώς σημαίνει. Λοιπόν, η ομερτά προϋποθέτει καταρχάς ένα πράγμα, ότι ο δράστης είναι δικός σου. Κανένας δεν σιωπάει για να προστατεύσει τον εχθρό του. Και άρα, όταν ένας άνθρωπος επικαλείται τον κώδικα τιμής για να μην μιλήσει, δεν μας λέει μόνο ότι δεν θα μιλήσει, μας λέει και ότι ξέρει ποιον προστατεύει. Τώρα, το δεύτερο μέρος, θα σας πω για πώς μια κυβέρνηση, λοιπόν, μια οικογένεια που κυβερνά αυτόν τον τόπο, μας εξέθεσε δημοσίως ο κύριος Δημητριάδης πώς ακριβώς λειτουργεί η σκέψη και το οικοσύστημα αυτό εδώ. Και μας το έδειξε με τον καλύτερο τρόπο. Αυτή είναι η αλήθεια. Έτσι. Φόρα παρτίδα δηλαδή. Λοιπόν, αυτό νομίζω είναι το σημαντικότερο απ' όλα. Όσοι μιλήσανε για την ομερτά λοιπόν προς τα έξω, για τη σιωπή απέναντι στους δημοσιογράφους, στην αντιπολίτευση, στους δικαστές, κανείς δεν μιλάει για την ομερτά προς τα μέσα. Γιατί αυτό που συνέβη είναι ότι για πρώτη φορά εξέθεσε δηλαδή και με εντυπωσίασε τις δυναμικές της οικογένειας αυτής. Λέει λοιπόν, η μετάβαση. Ο παππούς τον καλεί, τελειώνει τις σπουδές στο γραφείο του στην Αριβατινού και που πήγαινε 1-2 φορές την εβδομάδα σταθερά επί χρόνια και ο γονός περιγράφει το εξής. Δεν κατάλαβα με την αλαζονία της νιώτης τι ήθελε ο παππούς από μένα. Εγώ έλεγα θέλει παρέα. Πόσο αλαζονικό ήταν αυτό. Είχε αποφασίσει να μου περάσει πράγματα και ξεκινούσε πάντα με το πώς πάει η δουλειά και μετά άρχιζε η μεευτική. Η μεευτική, δεν είναι δικιά μου λέξη, ο ίδιος τη χρησιμοποιεί. Η χρηματοδότηση της διαδοχής. Του προσφέρουν την προεδρία της νεολαίας των Ευρωπαϊκών Κομμάτων, πρέπει να μείνει 2 χρόνια στις Βρυξέλλες, χωρίς μισθό, πάει στον παππού, ο παππούς να λέει θα πας και θα αναλάβω εγώ τα έξοδα, 1-2 χρόνια είναι. Και ο γονός βγάζει μόνο το συμπέρασμα εμπρός στην κάμερα χωρίς να το ρωτήσει κανένας. Άρα είχε στο μυαλό του ότι μπορεί. Βεβαίως. Δηλαδή, ο παππούς ήταν έτοιμος να χρηματοδοτήσει τη διαδοχή. Και ο γονός το ξέρει, το λέει και το θεωρεί φυσικό. Η επιλογή του διαδόχου. Ανάμεσα στη θεία και στο θείο, διάλεξε τον θείο. Και εξηγεί, εμένα μου ταιριάζει ο Κυριάκος Μητσοτάκης παραπάνω στη χημεία. Και για τη θεία, όταν πάει να πει κάτι και ο Λάλας τον προειδοποιεί να προσέξετε, δεν θέλω να θυμώσει, γιατί δεν κάνει. Έτσι μας λέει ο κ. Δημητριάδης. Και το τι έγινε το 2015, όταν ο παππούς φέρεται να τους κάλεσε για να βρουν λύση ανάμεσα στα παιδιά του. Μπορεί να τους κάλεσε, μπορεί να μην τους κάλεσε. Ο παππούς μου ήταν αρκετά έμπειρος πολιτικός για να μην βιαστεί να λύσει ένα δίλημμα. Και καμιά φορά το δίλημμα το αφήνεις να το λύσει η ζωή. Δεν το διαψεύδει, το διαχειρίζεται. Και μετά το καταστατικό. Η ρήτρα σιωπής και εδώ προσοχή, δεν μιλάμε πια για δημοσιογράφους, μιλάμε για την ίδια οικογένεια. Δεν θα σας πω ποτέ κάτι αρνητικό για τον παππού μου, ούτε για τα ξαδέρφια, ποτέ. Ακόμα κι αν κάποιος από τα ξαδέρφια μου, τους θείους μου, τις θείες μου δεν μου φερθεί καλά, εγώ δεν θα το κάνω ποτέ αυτό. Γιατί δεν θα το ήθελε ο παππούς μου. Και πάμε παρακάτω. Συνεχώς την πικρία την παίρνεις στο μαξιλάρι σου και πας παρακάτω. Βεβαίως υπάρχουν. Σε κάθε οικογένεια υπάρχουν. Και όταν ο κύριος Λάλας το σμπρώχνει λίγο παραπάνω, το ρωτάμε λεπτότητα για τη σχέση του παππού με τη γιαγιά, η απάντηση είναι πιο εκοφαντική. Πρόταση ολόκληρης της συνέντευξης. Θα ασκήσω το δικαίωμα της σιωπής που μου δίνει ο κώδικας ποινικής οικονομίας και δεν θα απαντήσω. Κώδικας ποινικής οικονομίας για ερώτηση περί οικογένειας. Αυτό με άφασε κουφό. Και τέλος η ρογμή. Ο πατέρας του, ο οποίος μας θυμίζει ο κύριος Λάλας μερικές φορές βγήκε δημόσια και επιτέθηκε στην οικογένεια και ήρθε η απάντηση. Αυτό δεν θα σας το σχολιάσω, καταρχήν γιατί έχει φύγει και δεύτερον εγώ θα κρατήσω τα καλά. Θα με ρωτήσετε τώρα, γιατί είναι η οικογένεια αυτή σιωπά 70 χρόνια βγαίνει και τα λέει. Θα σας πω τι νομίζω, εντάξει. Ο παππούς δεν θα τα έλεγε ποτέ αυτά.
Ήξερε να σιωπά, ήταν όπως λέει ο Γκονός δωρικός, κάθε τη λέξη στη σωστή θέση. Ο θείος δεν θα τα έλεγε ποτέ αυτά. Ξέρει να μιλάει και ξέρει ακριβώς πόσο. Και οι δύο λογοδοτούν σε κάλπη. Και η κάλπη πειθαρχεί. Ο ανιψιός δεν λογοδοτεί σε κανέναν εκλογέα. Και άρα είναι μόνος από την οικογένεια που είχε την πολυτέλεια να πει την αλήθεια. Και την είπε. Σε αυτές τις 3,5 ώρες, με ενθουσιασμό, με ειλικρίνεια, θα πω αυτό γιατί το πιστεύω, με μια αφοπλιστική γνησιότητα. Μας το είχε προαναγγείλει στην πρώτη κιόλας απάντηση. Έχω ανάγκη να μιλήσω, δεν έχω μιλήσει ποτέ. Όλοι έχουμε τη ματαιοδοξία μας. Άλλωστε, στο Devil's Advocate, δηλαδή ο συνήγορος του διαβόλου, ταινία, λέει ο διάβολος στο γιο του: η ματαιοδοξία είναι το αγαπημένο μου αμάρτημα. Και το είπε αστειευόμενος, αλλά δεν αστειευόταν. Τι άλλο πρέπει να κρατήσουμε από αυτή την ώρα, κυρίες και κύριοι, αν δεν κρατήσατε τίποτα άλλο? Το οικοσύστημα δεν το αποκάλυψαν οι εχθροί του. Αυτό παρουσιάστηκε. Και δεν το έκανε ο παππούς που ήξερε να σιωπά, ούτε ο θείος που ξέρει να μιλά. Το έκανε ο ανιψιός, ή αν θέλετε, ο εγγονός του Μητσοτάκη. Και τότε το πιο επικίνδυνο σημείο όλης της συνέντευξης πέρασε σαν αστείο και δεν είναι. Ο δημοσιογράφος, λοιπόν, ο κ. Λάρας, το ρωτά αν η δικηγορία στις φυλακές τον βοήθησε να χειρίζεται τους, έτσι το λέει μέσα εισαγωγικά, ολιγάρχες του χρήματος. Και αντί να απαντήσει ο κύριος Δημητριάδης, γυρίζει την απάντηση. Να σας πω ένα άλλο παράδειγμα. Πώς τελείωσαν οι ερφές ταξιαρχίες στην Ιταλία? Λέει ο κύριος Λάρας, απαντάει. Αρχίζουμε τα πολύ ωραία. Δεν βοήθησε και η μαφία λίγο? Δημητριάδης. Βέβαια, συνοηθήκαμε πολύ καλά. Ένα κράτος στο τέλος της ημέρας οφείλει να επιβάλλει την τάξη. Αυτή είναι θέση σκελετωμένη, ρωμαλαία και πλήρως συνειδητή. Το κράτος οφείλει να επιβάλλει την τάξη, η τάξη απαιτεί πληροφορία, η πληροφορία απαιτεί επαφή με το έγκλημα. Λέει σε κάποιο σημείο, φαντάζεται ότι κανένας αστυνομικός δεν μιλάει με παραβατικούς? Πώς το μαθαίνω δηλαδή? Και με διαφάνεια πάντα. Πετιέται μισή αράδα σαν φραστική εξασφάλιση και εγκαταλείπεται και αμέσως. Το ιστορικό παράδειγμα παρεμπιπτόντως είναι ψευδές. Οι ερυθρές ταξιαρχίες δεν εξαρθρώθηκαν από τη μαφία. Ούτε συμμετείχε η μαφία σε αυτό. Εξαρθρώθηκαν από τους μετανοούντες, από τον στρατηγό Ντελατζιέζα, από την νομοθεσία της έκτακτης ανάγκης. Η μαφία εμφανίζεται στην υπόθεση Μόρο ως φερόμενος διαμεσολαβητής σε μια περίοδο που το Ιταλικό κράτος φαινομενικά έψαχνε βοήθεια από την Καμόρα. Δηλαδή το παράδειγμα που επιλέγει ο κ. Δημητριάδης για να δικαιολογήσει τη συνεργασία κράτους και εγκλήματος είναι πραγματικά παράδειγμα αποτυχίας. Γιατί ο Άλντο Μόρο πρώτα απ' όλα δολοφονήθηκε και λίγα χρόνια αργότερα οι αποκαλύψεις στις σχέσεις με την επιχείρηση Καθαρά Χέρια αποκάλυψε τις σχέσεις του πολιτικού συστήματος με την ίδια τη μαφία, πράγμα που οδήγησε στη διάλυση του Χριστιανοδημοκρατικού Κόμματος, τα λέγαμε τις προάλλες αυτό εδώ, τη διάλυση του Σοσιαλιστικού Κόμματος Ιταλίας, του Κομμουνιστικού Κόμματος Ιταλίας, τη διάλυση όλου του πολιτικού συστήματος. Αυτό δεν είναι τόσο σημαντικό, θα έλεγα. Το σημαντικό είναι ότι ο άνθρωπος αυτός δεν αντιλαμβάνεται τη γραμμή. Δεν την παραβιάζει με ενοχή, δεν την αναγνωρίζει ως γραμμή. Το κράτος για αυτόν δεν είναι τόπος όπου η βία εξημερώνεται από τον νόμο. Είναι ένας δρόν ανάμεσα στους άλλους δρόντες που χρησιμοποιεί ό,τι λειτουργεί. Και τώρα να κρατήσουμε τη λέξη τρομοκράτης για να την ξανακούσουμε. Στο δεύτερο μέρος, μιλώντας για τα γκαζάκια, ο κ. Δημητριάδης καταθέτει μια νομική πρόταση. Να γίνει διώνυμο ή να χαρακτηριστεί τρομοκρατική ενέργεια. Και το επιχείρημα το διατυπώνει με μια φράση που πρέπει να την ακούσουμε 2 φορές. Να το κάνουμε δεκάρικα, ώστε ο δικαστής να μην μπορεί να ξεφύγει. Ζητά δηλαδή την αφαίρεση καταρχάς δικαστικής κρίσης. Έτσι, ωραία. Και ζητά 10 λεπτά, αφού έχει γκομιάσει στις φυλακές ως τεράστιο σχολείο, όπου κατάλαβε ότι ένας άνθρωπος στα 22 του χρόνια ρίχνει μια μπουνιά σε ένα μπαρ και βρίσκεται μέσα, και 5 λεπτά πριν κλείσει τη συνέντευξη, μιλώντας συγκινημένος για το βιβλίο The Noise, ο θόρυβος, για το πόσο τερατώδες είναι που η αμερικάνικη δικαιοσύνη δίνει από 2 εβδομάδες με 20 χρόνια τιμωρία για το ίδιο αδίκημα, ανάλογα με το αν έχει καύσωνο και ανάλογα με την πείνα, αν πεινάει ο δικαστής, και μιλάμε για ζωές, μιλάμε για τραγωδίες και δεν είναι πλάκα. Ο ίδιος άνθρωπος την ίδια ώρα. Ανθρώπινη κρίση όταν το θύμα είναι αφηρημένο και αυτοματοποίηση της ποινής όταν το θύμα είναι δικό του. Και τώρα το τρίτο και το τελευταίο. Στο 5ο μέρος, το μοναδικό ουσιαστικό πράγμα που είπε για τις υποκλοπές είναι το εξής. Αυτό το ζήτημα που λέγεται Predator είτε Pegasus, κάποια στιγμή θα νομοθετηθεί μια για πάντα. Διότι η τεχνολογία προχωράει.
Όταν η αντιτρομοκρατική ψάχνει τους τρομοκράτες και παίρνει άδεια από τον εισαγγελέα για μια νόμιμη επισύνδεση, μπορεί να ακούσει μόνο την κανονική γραμμή. Έχετε ακούσει εσείς κανένα εγκληματία να μιλάει στην κανονική γραμμή? Κάτσε 3 φορές λοιπόν. 3 φορές ο ίδιος φανταστικός εχθρός εμφανίζεται για να νομιμοποιήσει ένα πραγματικό εργαλείο. Ο τρομοκράτης δικαιολογεί τη συνεργασία με τη μαφία. Ο τρομοκράτης δικαιολογεί την υποχρεωτική ποινή. Ο τρομοκράτης δικαιολογεί το κατασκοπευτικό λογισμικό. Και ο τρομοκράτης είναι απόν. Διότι στην Ελλάδα το Predator δεν παρακολουθούσε κανέναν τρομοκράτη. Δεν χτύπησε κανέναν εμπόρο ναρκωτικών. Δεν χτύπησε κανένα εγκληματία. Χτύπησε τους αρχηγούς αξιωματικής αντιπολίτευσης, τους πολιτικούς συντρόφους του κυρίου Μητσοτάκη, τον Υπουργό Υγείας, τον Υπουργό Οικονομικών, χτύπησε τους δημοσιογράφους, χτύπησε τον αρχηγό λοιπόν, του ΓΕΘΑ, τον αρχηγό του Στόλου, τον ναυάρχους, αξιωματικούς αεροπορίας, χτύπησε υπαλλήλους της ίδιας εθνικής υπηρεσίας, χτύπησε τον αρχηγό της ελληνικής αστυνομίας. Και ο άνθρωπος που είναι πολιτικά υπεύθυνος της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, όταν συμβαίνουν όλα αυτά, δεν κατανόμησε κανένα από τα θύματα του. Ούτε ένας 3,5 ώρες. Προσέξτε λοιπόν, η χρήση το λέει. Πρέπει να νομοποιηθεί αυτή η χρήση. Για να κυνηγάμε τρομοκράτες, μόνο που δεν κυνηγούσαν τρομοκράτες. Και ο μόνος άνθρωπος για τον οποίο δήλωσε αυθορμήτως και εμφατικά ότι δεν παρακολούθηκε ποτέ είναι ο πρόεδρος του Ολυμπιακού, Βαγγέλης Μαρινάκης. Κάτι τεχνικό που είναι αποτελεί και το σημαντικό της βραδιάς. Το Pegasus, το Ισραηλινό λογισμικό, είναι zero click, δηλαδή μολύνει το τηλεφώνο χωρίς ο στόχος να κάνει απολύτως τίποτα. Δεν χρειάζεται να ξέρεις ποιος είναι, τι κάνει, ποιος ξέρει, είναι καθαρά τεχνολογικά. Δηλαδή δεν χρειάζεται να στείλεις μολυσμένο μήνυμα. Το Predator στην ελληνική του ανάπτυξη είναι one click, θα λέω. Έπρεπε ο στόχος να πατήσει ένα σύνδεμο μέσα σε ένα μήνυμα. Και για να πατήσει έπρεπε το μήνυμα να είναι πιστικό. Και για να είναι πιστικό πρέπει να ξέρεις ποιος είναι ο άνθρωπος, ποιος ξέρει τι περιμένει, πότε γιορτάζει. Και τώρα να ακούσουμε τι έγινε, θα το πω με απόλυτη ακρίβεια, με διατύπωση των ίδιων δημοσιογράφων που το αποκάλυψαν. 25 Ιανουαρίου 2021, Γρηγορίου του Θεολόγου. Γρηγόρης Δημητριάδης γιορτάζει. Είναι Γενικός Γραμματέας του Πρωθυπουργού, δέχεται ευχές. Την επόμενη το βράδυ της 26ης, 11 άνθρωποι λαμβάνουν το ίδιο ευχαριστήριο μήνυμα. Μια αντευχή, μια απάντηση σε ευχές που είχαν στείλει την προηγούμενη. Και στις οθόνες τους εμφανίζεται ο αριθμός και το όνομα του Γρηγόρη Δημητριάδη. Μέσα στο ευχαριστώ υπάρχει ένας σύνδεσμος. Όποιος τον πάτησε παγιδεύεται στο Predator. Ποιοι είναι αυτοί οι 11? Ο εισαγγελέας της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, ο αρχηγός της Ελληνικής Αστυνομίας, ο Δημήτρης Αβραμόπουλος, ο Περιφερειάρχης Αττικής, ένας υφυπουργός, η υποδιευθύντρια του γραφείου του Πρωθυπουργού στη Βουλή, εκδότες και επιχειρηματίες. Και αμέσως μετά η Ιντελέξα τετραπλασίασε τη χωρητικότητα των σερβερ της στην Ελλάδα. Θα σταθώ εδώ και θα είμαι απολύτως ακριβής, γιατί από την ακρίβεια κρίνονται όλα. Δεν υπάρχει απόδειξη στα μηνύματα τα έστειλε ο κύριος Δημητριάδης. Αυτοί που τα αποκάλυψαν ακριβώς με αυτά τα ίδια λόγια. Και το λέω, δεν υπάρχει απόδειξη. Τα μηνύματα στήθηκαν λοιπόν μέσω μιας υπηρεσίας μαζικής αποστολής SMS από το διαδίκτυο. Με πλαστογραφημένο πεδίο του αποστολέα, ώστε να εμφανίζεται ο αριθμός του. Πληρώθηκαν με προπληρωμένες κάρτες και ο λογαριασμός των οποίων στάλθηκε ανήκει δίθεν σε μια γυναίκα που δεν υπάρχει. Οι εισαγγελείς δεν κατάφεραν ποτέ να ταυτοποιήσουν ποιος ήταν πίσω από αυτόν τον λογαριασμό. Αλλά μένει το ερώτημα. Και το ερώτημα δεν το κάνω εγώ, το κάνουν όλοι. Πώς οι χειριστές του Predator γνώριζαν από ποια πρόσωπα είχε δεχτεί ευχές την προηγούμενη. Γιατί τα μηνύματα δεν πήγαν σε τυχαίους, πήγαν ακριβώς σε αυτούς που είχαν στείλει τις ευχές. Κάποιος δηλαδή ήξερε τι υπήρχε μέσα στο τηλέφωνο του Γενικού Γραμματέα του Πρωθυπουργού. Και υπάρχουν δύο εξηγήσεις, όχι τρίτη. Ή το ήξερε μόνο ο ίδιος, ή τα παρακολουθεί το και αυτός, δηλαδή κάποιος διάβαζε τα μηνύματα του ανθρώπου που υποπτεύει την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών. Και αν ισχύει το δεύτερο, λογικά θα έπρεπε να έχει καταγγείλει. Θα ήταν και η καλύτερη υπεράσπιση του. 4 χρόνια δεν το κατήγγειλε ποτέ. Απάντησε με εξώδικο και στα εξώδικα διαμαρτύρων του κατηγορούν πως έστειλαν μηνύματα από το κινητό του τηλέφωνο. Οι δημοσιογράφοι απάντησαν ξεκάθαρα ότι πουθενά δεν λέμε ότι τα έστειλε ο ίδιος. Είπαμε ότι με χρήση του κινητού του παγιδεύτηκαν αυτοί οι 11 άνθρωποι. Αρνείται λοιπόν κάτι που δεν του καταλόγιζε κανένας για να μην απαντήσει σε αυτό που του καταλόγισαν. Εγώ θα πω το εξής. Για μένα, και εκείνη η βάση αυτού που λέω, πρώτα απ' όλα η ομερτά δεν αφορά μονάχα την οικογένεια, αφορά όλο το σύνολο αυτής της συλλογικής δράσης και αυτών
δηλαδή που είχαν βάλει για να παρακολουθήσει, που είχαν βάλει, τώρα ποιος τους έβαλε, ο Πρωθυπουργός, η ΕΕΠ, ο κύριος Δημητριάδης, δεν γνωρίζω. Να παρακολουθήσει λοιπόν όλους τους αντιπάλους του, εσωτερικούς, εσωκομματικούς κτλ. Αλλά ταυτόχρονα μέσα από αυτή τη χρήση θεωρώ, επειδή δεν είναι και μια ασφαλής συμμαχία για το Ισραήλ, θεωρώ, η Ελλάδα, λόγω των εσωτερικών της αναταράξεων και κοινωνικών πιέσεων κτλ. Παρακολουθούσε και όλους τους υπόλοιπους, συμπεριλαμβανομένου τον κύριο Δημητριάδη, και η Ομερτά έκανε το καθήκον. Λέει τώρα, στη συνήθεια συνέντευξη, και μας εξηγεί τι είναι εκείνο που η τεχνολογία δεν μπορεί να μας δώσει. Η κριτική που έκανε, λέει, στη Μοσάντ, όταν έγινε η 7η Σεπτεμβρίου, βασίστηκαν υπερβολικά στην τεχνολογία. Είναι το humid, έτσι το λένε. Το φυσικό πρόσωπο θα σου δώσει πληροφορία που δεν θα σου δώσει καμιά τεχνολογία. Ο παράγοντος άνθρωπος είναι καθοριστικός. Και το παράδειγμα που διαλέγει, για να μας εξηγήσει πού βρίσκεται το φυσικό πρόσωπο, λέει στα εξάρχεια. Να σας πω ένα δικό μας παράδειγμα. Κυρίες και κύριοι, δηλαδή, ο άνθρωπος μας περιέγραψε ο ίδιος το λοιπόν συστατικό της επιχείρησης, το εργαλείο που ζητά να νομιμοποιηθεί δεν λειτουργεί χωρίς εσωτερική πληροφορία, δεν είναι κεραία, είναι δόλωμα, και το δόλωμα το στείνει κάποιος που ξέρει το στόχο. Το ζητάει για τον τρομοκράτη, ενώ το εργαλείο δουλεύει μόνο σε ανθρώπους που ξέρεις πότε γιορτάζουν, να μας πούμε χιουμοριστικά. Και τώρα θα κάνω κάτι, θα υποθέσω ότι είναι απόλυτα αθώος. Θα το υποθέσω με όλη την καλή μου πίστη, γιατί μας λέει και ο ίδιος και κάθε δικαίωμα να το λέει. Δεν έστειλε τα μηνύματα. Χρησιμοποίησαν όμως τον αριθμό του. Σημαίνει ότι γνώριζα. Και αν έγινε αυτό, τότε ο κύριος Δημητριάδης δεν είναι μόνο δράστης. Είναι και το πρώτο θύμα. Η πληρέστερη αθώωση δεν μπορούσε να ελπίσει ποτέ άνθρωπος δωρεάν, χωρίς κόστος και χωρίς δικηγόρους. Αυτό που βασικό προσκουρούει είναι στον όρκο της σιωπής, την ομερτά. Και τι μας λέει αυτό? Η πρώτη δουλειά που έχεις είναι, όταν έρθουν τα δύσκολα, να φας εσύ τη σφαίρα για να μείνει πάνω το αφεντικό. Εγώ αυτό το είχα λυμμένο πριν κάτσω στην καρέκλα. Το είχε λυμμένο πριν. Και εγώ δεν θα προσθέσω τίποτα σε αυτό, θα το αφήνω να στέκει μόνο του και θα το αφήσω να τριγυρνάει στο μυαλό μας, όπως τριγυρνούσε στο δικό μου. Λοιπόν, ζήτησε κόντεξ. Ας του το δώσουμε. Είπε, υπήρξε θέμα υποκλοπών σχεδόν σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Πουθενά δεν έμπησε η κυβέρνηση και πουθενά δεν έγινε η φασαρία που έγινε εδώ. Πουθενά. 3 προτάσεις. Καμιά τους δεν είναι κυριολεκτικά ψευδής. Και οι 3 είναι στην ουσία τους ψέμα. Και αυτό είναι το κομψό της υπόθεσης και της ευφυΐας του. Δεν μπορώ να το αρνηθώ. Πολωνία. Εκεί που η Κεντρική Υπηρεσία Καταπολέμησης της Διαφθοράς, δηλαδή κρατική υπηρεσία, αγόρασε το Pegasus το 2017 μέσω μεσάζοντα, ώστε να αποκρυφεί η αγορά με χρήματα από το Ταμείο του Υπουργείου Δικαιοσύνης προορισμένο για θύματα εγκλημάτων. Στόχος, ο επικεφαλής της προεκλογικής εκστρατείας της αντιπολίτευσης. Η Γερουσία διαπίστωσε ότι στις εκλογές του 19 ήταν μη δίκαιες. Ήταν στοχοποιημένοι οι πολιτικοί από την αντιπολίτευση που ξεπερνούσαν τους 500. Και τι έγινε? Η κυβέρνηση PiS έχασε τις εκλογές του 23 και το Pegasus ήταν στην κορυφή του καταλόγου των σκανδάλων που η νέα κυβέρνηση υποσχέθηκε ότι θα διαλευκάνει. Και ο Υπουργός Εσωτερικών και ο πρώην Υπουργός Επικεφαλής Υπηρεσίας παραπέμφθηκαν στους εισαγγελείς για τέλεση διαφόρων βαθμών αδικημάτων. Ισπανία. Η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών παραδέχθηκε ότι χάκαρε τα τηλέφωνα των Καταλανών αυτονομιστών. Η διευθύντρια της, η ΠΑΣ, Εστεμπάν, απομακρύθηκε. Αλλά δεν είναι το κρίσιμο. Η Εστεμπάν εξήγησε στην Επιτροπή Απορρίτου του Κοινοβουλίου ότι η υπηρεσία είχε λάβει έγκριση από το δικαστή του ανώτατου δικαστήριου. Υπήρχε δικαστική άδεια. Υπήρχε και μετά κυβερνητική λογοδοσία, υπήρξε κύρωση. Και ακόμα και σήμερα καταθέτει ως ερευνόμενη απέναντι στον ανακριτή της Βαρκελόνης. Άρα το πουθενά δεν έπεσε κυβέρνηση, είναι μετατόπιση της δοκού. Κυβερνήσεις δεν πέφτουν μεσοπρόθεσμα από σκάνδαλα, σχεδόν πουθενά στην Ευρώπη. Δεν είναι κοινοβουλευτικό αντανακλαστικό. Αλλά έπεσαν κεφάλια, υπήρξαν διώξεις και σε μια περίπτωση η ίδια κυβέρνηση δεν ξαναβγήκε σε εκλογές. Στην Ελλάδα ποιος πλήρωσε? Παραιτήθηκαν 2 άνθρωποι. Ο διοικητής της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, κ. Κοντολέων, και ο ίδιος. Κανένας από τους 2 δεν κατηγορήθηκε ποτέ. Ο ένας διορίστηκε αλλού, ο άλλος δίνει συνεντεύξεις.
Και το όχι ακριβώς, του λέει ο δημοσιογράφος ο κ. Λάβας, του λέει, αλλά τουλάχιστον εκεί ξέρανε ποιος είχε το Predator. Και εκείνος απαντάει, όχι ακριβώς. Αυτή είναι η ψευδέσταση πρόταση της συνέντευξης. Γιατί στην Ισπανία ξέρουν ακριβώς ποιος το είχε, ποια υπηρεσία, με ποιον τρόπο και ο επικεφαλής το ομολόγησε στο ίδιο το κοινοβούλιο. Και στην Πολωνία ξέρουν ποιος το είχε, η υπηρεσία, ο εθνικός ελεκτής, υπήρξε τιμολόγιο. Στην Ελλάδα 4 χρόνια μετά, κανένας δεν ξέρει ποιος είχε το Predator. Το όχι ακριβώς δεν περιγράφει την Ευρώπη, περιγράφει την Ελλάδα. Και ο άνθρωπος που το εκφέρει είναι ο μόνος που θα μπορούσε να το διαψεύσει και δηλώνει δεν θα μιλήσει ποτέ. 3 πράγματα ακόμα που δεν υπάρχουν πουθενά αλλού στην Ευρώπη. Πρώτον, αλλού το κράτος παρακολουθούσε με κρατικό εργαλείο. Ο κ. Ανδρουλάκης παρακολουθόταν ταυτόχρονα και από την Εθνική Υπηρεσία με νόμιμη επισύνδεση και από το Predator. Από 2 συστήματα, 2 στόχοι στο ίδιο χρονικό παράθυρο. Αυτό δεν είναι κατάχρηση εξουσίας, είναι ο σκιώδης μηχανισμός δίπλα στο θεσμικό. Είναι το οικοσύστημα δίπλα στο κράτος ή στους θεσμούς του. Δεύτερον, η Ελλάδα δεν είναι χρήστης, είναι και εξαγωγέας. Η Ντελέξα έδρευε εδώ. Οι ελληνικές εταιρείες, ελληνική σερβερ στο Μαρούσι, ελληνική μηχανική. Όλο ελληνικό. Η Ελλάδα δεν αγόρασε απλώς κατασκοπευτικό λογισμικό, το φιλοξένησε, το ανέπτυξε, το εξήγαγε και σε αυτό που κάναμε οι Ηνωμένες Πολιτείες επέβαλαν κυρώσεις. Και τρίτον, και εδώ υπάρχει πουθενά ανάλογο, στην Ισπανία ο επικεφαλής της υπηρεσίας ήταν καριέρα, η υπηρεσία ήταν άνθρωπος καριέρας από το 1983 και ο επικεφαλής στην Πολωνία ήταν αξιωματούχος. Εδώ ο πολιτικός προϊστάμενος της υπηρεσίας ήταν ο ανιψιός του Πρωθυπουργού και ταυτόχρονα επιχειρηματίας. Το 1991 λοιπόν, ο Μιλτιάδης Έβερτ, ο υπουργός κυβέρνησης της αντιπολίτευσης, όπως είπαμε, κατήγγειλε δημόσια την ύπαρξη ενός παρακρατικού μηχανισμού από την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών. Το 1993 αποκαλύφθηκε ότι ήταν ο Χρήστος Μαυρίκης και η κυβέρνηση Κωνσταντίνου Μητσοτάκη ανατράπηκε. Γράφουν οι ιστορικοί, μεταξύ άλλων, με ένα καινούριο σκάνδαλο δικών της υποκλοπών. Και εκεί συμβαίνει κάτι για το οποίο θεωρώ ότι αποτελεί και την αφετηρία ή την ολοκλήρωση ενός συστήματος που πάντα θα προστατεύει τον εαυτό του. Συστήνεται λοιπόν μια προανακριτική επιτροπή για τις τηλεφωνικές υποκλοπές με κατηγορούμενους τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη και την Ντόρα Μπακογιάννη και παραπέμπτονται στο ανώτατο ειδικό δικαστήριο. Το Ελληνικό Κοινοβούλιο ψήφισε την παραπομπή σε δίκη ενός πρώην Πρωθυπουργού για συμμετοχή σε σχέδιο υποκλοπής συνομιλιών πολιτικών αντιπάλων και δημοσιογράφων. Το θύμισαν οι Financial Times το 22 με αφορμή το Predator και η υπόθεση σταμάτησε. Σταμάτησε όταν το Πασόκ, θεωρώ από πολιτική σκοπιμότητα, βρυγατανοί το γράφουν αυτό, υποστήριξε λοιπόν ότι οι κατηγορίες έπρεπε να αποσυρθούν. Άρα, δεν είναι πρώτη φορά που η οικογένεια βρίσκεται στο ίδιο δωμάτιο με τους χρήστες των μαγνητοφώνων. Τώρα η δεύτερη. Και ακούστε ξανά τι μας λέει ο γεγονός στο τρίτο μέρος όταν μιλάει για την προειδοποίηση του Καραμαλή. Είχε πει ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, όταν ήταν να παραπέμψουν το Μητσοτάκη στο ανώτατο δικαστήριο, παιδιά, ο Εθνάρχης, αυτό δεν είναι καλό παιχνίδι. Αν στείλουμε έναν πρωθυπουργό στα δικαστήρια, αργά ή γρήγορα θα αρχίσει ένα ντόμινο και ο ένας θα προσπαθεί να βάλει τον άλλον στα δικαστήρια. Δεύτερον, να πω απλά, δεν πήγε φυλακή κανείς. Και αφήστε, όσοι εν πάση περιπτώσει έχουμε και κανένα 2 πληροφορίες να καταλαβαίνουμε ότι τελικά δεν πήγε φυλακή κανείς και το λέω με νόημα. Το λέει με νόημα. Εμείς νομίζαμε ότι μιλούσε για τον Ανδρέα Παπανδρέα. Στην πραγματικότητα μιλάει για τον παππού του. Για τον Ντόμινο Καραμαλή δεν έγινε υπόθεση. Είναι ένα ερώτημα. Η Νέα Δημοκρατία έστειλε τον Ανδρέα Παπανδρέα στο ειδικό δικαστήριο για τον Κουσκοτά το 89 και το Παστόκ. Έστειλε τον Μητσοτάκη για το ειδικό δικαστήριο στις υποκλοπές του το 1994. Και ο εγγονός επικαλείται τον Ντόμινο επειδή ο παππούς του ήταν ο δεύτερος του κρίκος. Ο παππούς του δεν σώθηκε επειδή αθώθηκε, σώθηκε επειδή το Πασόκ πήρε αυτή την απόφαση. 32 χρόνια μετά, το Πασόκ δεν δείχνει τη διακαιρνοδορία στον εγγονό, ο εγγονός τον ονομάζει με τα δικά του λόγια. Είναι ό,τι πιο φασιστικό υπάρχει. Τώρα, μένοντας στον Καραμαλή, γιατί εκεί μέσα κρύβεται και ολόκληρη μεταπολίτευση.
Ο Εθνάρχης δεν είπε μη στέλνετε αυτό στα δικαστήρια. Είπαν στείλουμε έναν, θα αρχίσει τον ντόμινο. Δεν φοβήθηκε την αδικία λοιπόν ο Εθνάρχης, φοβήθηκε δικαιοσύνη. Γιατί ήξερε, και το ήξερε καλύτερα από όλους, ότι αν αρχίσει κάτι τέτοιο δεν θα σταματήσει. Ήξερε δηλαδή ότι τα αίτια της παραπομπής υπάρχουν παντού. Στους δικούς του, στους απέναντι, ότι η διαφθορά δεν είναι εξαίρεση που έπρεπε να τιμωρηθεί, αλλά η δομή που έπρεπε να προστατευτεί. Η φράση του δεν είναι συνένεση, είναι ομολογία μεταφιεσμένη σε συνένεση. Και προσέξτε τη λέξη που διάλεξε. Δεν είπε δεν είναι δίκαιο, είπε δεν είναι νόμιμο. Όχι. Είπε δεν είναι καλό παιχνίδι. Παιχνίδι δηλαδή κάτι που έχει παίκτες κανόνες και πάνω απ' όλα σύμβαση μη επίθεσης. Και το πραγματικό ιδρυτικό συμβόλαιο της μεταπολίτευσης δεν είναι το Σύνταγμα του 1975. Αυτό είναι 2 παρατάξεις ή 2 δυναστείες, ένα οικόπεδο και μία ρήτρα άγραφη που ρυθμίζει τα πάντα. Δεν σε στέλνω φυλακή, δεν με στέλνεις φυλακή και αναλασσόμεθα. Και το ταμείο μας το έδωσε ο κύριος Δημητριάδης ο ίδιος. Δεν πήγε φυλακή κανένας και το λέω με νόημα. 50 χρόνια, 2 ειδικά δικαστήρια, 2 πρωθυπουργοί παρεμβαίνοντες και το ταμείο βγαίνει 0. Ο Παπανδρέου δόθηκε, ο Μητσοτάκης σώθηκε. Ο ένας έσωσε τον άλλον να αλλάξει. Και τώρα για να καταλάβουμε γιατί ο Ανδρουλάκης είναι φασίστας. Όταν λέει θα σε βάλω φυλακή, δεν παραβιάζει νόμο. Όταν λέει ο κ. Ανδρουλάκης θα σε βάλω φυλακή, δεν παραβιάζει νόμο. Παραβιάζει το συμβόλαιο. Και γι' αυτό ο κ. Δημητριάδης δεν του απαντά νομικά, δεν του λέει μαθός, δεν λέει δεν προκύπτει από την δικογραφία, λέει ότι είναι ένας φασίστας ο κ. Ανδρουλάκης. Και στη γλώσσα του κλειστού συστήματος το χειρότερο έγκλημα δεν είναι η διαφθορά, είναι η καταγγελία της σύμβασης. Και ο Καραμανλής, για να είμαστε δίκαιοι, είχε δίκιο. Αυτό είναι τραγικό. Αν είχε αρχίσει τον ντόμινο τότε, με τη χώρα 10 χρόνια μετά από τη δικτατορία, δεν θα έβγαζε δικαιοσύνη πολύ πιθανόν, θα έβγαζε χάος και θεωρητικά προστάτευσε σταθερότητα. Αλλά πού μας κατέληξε αυτή λοιπόν η προστασία και η τιμωρησία. Η ατιμωρησία λοιπόν δεν είναι απουσία τιμωρίας, είναι θεσμική εγγύηση. Δεν αθωώνει στην πραγματικότητα έναν άνθρωπο, εκδίδει ένα ασφαλιστήριο και ανανεώνει το επόμενο και ότι η γραμμή είναι εικονική και το κόστος παράβασης θα είναι 0 και κάθε φορά που κοστίζει 0 αρχίζει και συσσωρεύεται και η συσσόρευση έχει τιμή και δεν χρειάζεται να το πούμε αφηρημένα, το έχουμε σε νούμερα από τους ίδιους απολογισμούς των κυβερνήσεων. Το δημόσιο χρέος του 89, επισπάταλο Πασόκ, βρισκόταν στο 60% του ΑΕΠ. Επί κυβέρνηση Μητσοτάκη σε 3 χρόνια πήγε στο 115, διπλασιάστηκε στα χρόνια της κάθαρσης, στα χρόνια του νοικοκυρέματος, στα χρόνια υποκλοπών. Και το χρέος δεν εξαφανίζεται, αλλάζει φορέα. Και η ατιμωρησία αυτή που ξεκινάει από εκείνη την περίοδο, πρώτα έγινε δημόσιο έλλειμμα, ο πολίτης ασφαλίζει χωρίς να το ξέρει. Γίνεται μνημόνιο και ο πολίτης πληρώνει. Μισθές, συντάξεις, νοσοκομεία, σχολεία, το 25% του ΑΕΠ εν καιρό ειρήνης, η μεγαλύτερη συρρήκνωση δυτικής χώρας εκτός πολέμου. Και τελικά αυτό, γιατί είναι ιδιοκτησία, και τελικά ξεπληρώνει ο πολίτης με το δικό του σπίτι. Στο τρίτο μέρος λοιπόν απέναντι στον κύριο Λάρα λέει η στέγη είναι η απόλυτη επιβίωση. Και έχει δίκιο. Στα μνημόνια δεν αυξήθηκαν οι άστεγοι γιατί έπεσαν οι τιμές των ακινήτων. Και έχει δίκιο. Και σήμερα ανεβαίνει ο μισθός και ανεβαίνει και το ενίκιο και έχει απόλυτο δίκιο. Και ξέρετε γιατί? Δεν λέω προσέξτε ότι οι υποκλοπές προκάλεσαν την πτώχευση, λέω κάτι πολύ πιο απλό και πολύ πιο βαρύ. Ότι η ίδια κουλτούρα, το παιχνίδι, η μη λογοδοσία, η προτεραιότητα της παράτασης έναντι του νόμου παρήγαγε τα δύο. Το ίδιο σύστημα που δεν άντεχε να δικάσει τον εαυτό του, δεν άντεχε ούτε να ελέγξει τα οικονομικά του, δεν άντεχε να ελέγξει τους τρόπους περιορισμού και το άφησε να τρέχει στις μίζες, στις εξαγορές, στο να γίνονται οι περιουσίες αυτών των ανθρώπων. Το πολιτικό σύστημα λοιπόν το 1994 δεν έκανε μια πράξη επίοικιας, έκανε μια πράξη αυτοσυντήρησης. Και για να αυτοσυντηρηθεί έπρεπε το κόστος της διαφθοράς του να πάει κάπου αλλού. Δεν σώθηκε παρά τη διαφθορά του. Σώθηκε πουλώντας την. Και το τίμιο δεν το πλήρωσαν αυτοί που το προκάλεσαν, το πλήρωσαν εκείνοι που ο κύριος Δημητριάδης 30 χρόνια μετά θα περιγράψει ως ανθρώπους που εκτονώνονται ψυχικά, για όλους εμάς εννοεί, στο καφενείο, ενώ οι υπεύθυνοι υπολογίζουν τεχνοκρατικά. Ο Καραμανλής είπε δεν είναι καλό παιχνίδι και είχε δίκιο. Δεν ήταν καλό παιχνίδι.
Απλώς δεν πλήρωσαν αυτοί οι παίκτες, την πλήρωσαμε εμείς. Και τώρα. Θα σταματήσω εκεί που σταματούν τα έγγραφα. Το 19 ο κύριος Δημητριάδης ανέλαβε γενικός γραμματέας του Πρωθυπουργού. Η Εθνική Υπηρεσία περνά στην εποπτεία του γραφείου του. Το Δεκέμβρη του 19, 5 μήνες μετά, συστήνει την Ελεντίν, εταιρεία ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Η Ελεντίν αγοράζει μια δεύτερη εταιρεία, την Κανάλης, έναντι 1.000 ευρώ. Η Κανάλης έχει 2 φωτοβολταϊκά στον Οροπό. Λίγο αργότερα, ο κύριος Δημητριάδης πουλάει την Κανάλης 166.513 ευρώ. Το πήρε 1.000, το πούλησε 156. Ο νόμος 4622 για το επιτελικό κράτος, που ψήφισε η κυβέρνηση την οποία υπηρετούσε, ορίζει στα άρθρα 68 και 70 για τους γενικούς γραμματείς αναστέλλεται αυτοδικαίως η άσκηση οποιασδήποτε επαγγελματικής ή επιχειρηματικής δραστηριότητας. Το ίδιο site του δικηγορικού του γραφείου εκείνη την εποχή ανέγραφε ότι τα καθήκοντα του τελούν σε καθεστώς αναστολής. Και τώρα τα 4 δεδομένα που κάνουν την υπόθεση αυτό που είναι. Ο άνθρωπος που πούλησε την Κανάλης είχε εργαστεί επί σειρά ετών σε 2 εταιρείες που σχετίζονται άμεσα με το Φίλιξ Μπίτσο. Ιντελέξα. Η Κανάλης είχε κοινή έδρα σε εταιρεία που ανήκει στον Παναγιώτη Μπίτσιο, δηλαδή τον αδελφό του Φίλιξ. Η διεύθυνση αυτή τυχαίνει να είναι και η κατοικία του Παναγιώτη Μπίτσιο. Οι 2 εταιρείες ιδρύθηκαν με διαφορά 7 ημερών. Και η Κανάλης, ενώσο ανήκει στον κύριο Δημητριάδη, υπέβαλε αίτηση στο ΔΔΕ την ίδια μέρα με την εταιρεία του κυρίου Παναγιώτη Μπίτσου. Ποιος είναι ο Φίλιξ Μπίτσιος? Είναι ο αναπληρωτής διαχειριστής της Συντελέξα της εταιρείας που ερευνόταν τον Προντέιτορ από τον Μάρτιο του 20 έως τον Ιούνιο του 21. Είναι ο σύμβουλος της Κρίκελ, της εταιρείας που είχε προμηθεύσει λογισμικό παρακολούθηση στην Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών. Το 26 του Φεβρουάριο τώρα καταδικάστηκε σε 126 χρόνια και 8 μήνες φυλακή. Δεν ξέρω τι είχε η Κανάλης όταν πουλήθηκε. Δεν ξέρω αν στο διάμεσο εξασφαλίστηκαν άδειες που ανεβάζουν νόμιμα την αξία της. Δεν ξέρω πού βγήκαν τα 166.000. Και δεν έχω και δικαίωμα να το επινοήσω. Ο κ. Δημητριάδης απάντησε τότε ότι κάθε του ενέργεια έλαβε χώρα με διαφάνεια και ότι οι επενδυτικές του συναλλαγές ήταν απόλυτα νόμιμες. Για τα ευρήματα, λέει, μίλησε μάλιστα για συρροή ισχυρισμών και σεναρίων. Και όταν οι δημοσιογράφοι του έστειλαν τη μία, την επόμενη, τη μοιραία ερώτηση πώς οι συναλλαγές σας συμβαδίζουν με τα άρθρα 68 και 70, δεν απάντησε, έστειλε εξώδικο. Και όταν το ρώτησαν αν γνωρίσει ευθέως τον Φέλιξ Μπίτσιο τον Ιούνιο του 22 και τον Αύγουστο του 22 στην Επιτροπή των Θεσμών, επικαλύστηκε το απόρριτο και δεν απάντησε ποτέ. Φυσικά δεν απάντησε και τώρα, γιατί το όνομα Μπίτσιος δεν εμφανίστηκε ούτε μία φορά, ούτε εκφωνήθηκε κατά τη διάρκεια της συνέντευξή του 3,5 ώρες. Άρα το ερώτημα δεν είναι τι κάνουμε εμείς με αυτό, το ερώτημα είναι γιατί αυτό δεν το έκανε το κράτος. Ο εισαγγελέας που έτρεξε την έρευνα δεν τον κάλεσε ποτέ. Το πόρισμα έβγαλε την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών από τον κάδρο και χαρακτήρισε την υπόθεση ιδιωτών. Το κατηγορητήριο περιορίστηκε σε 4 ανθρώπους και στη δίκη που κράτησε 5 μήνες, έβγαλε καταδίκες 126 ετών. Το όνομά του αναφέρθηκε 277 φορές στο όνομα του κ. Γρηγοριάδη. 277 φορές στην απόφαση. Και δεν ήταν ούτε μία φορά, ούτε στο ειδόλιο, ούτε σαν μάρτυρας. Στο δικαστήριο, μη έχοντας επιλογή, άλλοι, έστειλε τα πρακτικά πίσω στην εισαγγελέα για να ζητηθούν ποινικές ευθύνες άλλων προσώπων. Εγώ απάντησα δεν έχω αυτό, κυρίες και κύριοι, και δεν προσποιούμαι ότι έχω. Αλλά υπήρξε κάποιος που είχε το δικαίωμα και την υποχρέωση να ζητήσει απάντηση και δεν τη ζητήσει ποτέ. Και το ερώτημα το κάνω εγώ από ένα ραδιόφωνο, αυτό που είμαστε, και δεν το έκανε κανένας από όσους πληρώνονται για να το κάνουν. Τώρα, θα μάθουμε πώς βλέπει το λαό. Δεν θα βρείτε λοιπόν τα ονόματα του Πετάι, Νταβίντσι, Νίτσε, Σοπεχάουερ, Μπόρχες, Πεσόα. Θα το βρείτε σε μια πρόταξη που πέρασε απαρατήρητη όταν μιλούσε για τις ψηφοφόρους της παράταξής του που δυσανασχετούν με τους πρώην Πασόκους υπουργούς, όπως είναι ο Πυρακάκης, ο Κρέκας κλπ. Είναι άλλο η ψυχική εκτόνωση του ψηφοφόρου στο καφενείο και στην τοπική, και είναι άλλο να το κάνεις κάτι τεχνοκρατικά, να το διαχωρίσουμε αυτό. Ο λαός λοιπόν εκτονώνεται, η ελίτ υπολογίζει. Ο ένας έχει συναισθήματα που πρέπει να τα διαχειριστεί, ο άλλος έχει γνώση που πρέπει να εφαρμοστεί. Και το πόρισμα το δίνει ο ίδιος κυριολεκτικά. Θα τους δώσω δίκιο στο συναισθηματικό, αλλά θα πω, παιδιά, δεν έχουμε άλλη επιλογή. Και είναι ακριβώς στο σχήμα το πιο επικίνδυνο σημείο του. Όταν ο Έλληνας μιλάει για κράτος δικαίου, ταπεινή μου ανάλυση δεν μιλάει για το ποιον έκανες εισαγγελέα
του Αρείου Πάγου, μιλάει για το αίσθημα της αδικίας. Γιατί ανέβηκε η τιμή του ακινήτου, γιατί ανέβηκε η τιμή του ρεύματος, γιατί ανέβηκε η φέτα. Αυτό είναι από τα πιο επικίνδυνα πράγματα που υπόθηκαν εκείνο το βράδυ. Ο άνθρωπος δηλαδή που κατηγορούνται από τη μισή χώρα για κατάλυση του κράτους δικαίου, αφοπλίζει τον όρο. Το κράτος δικαίου, μας λέει, δεν είναι πραγματικό αίτημα του λαού. Είναι παρανόηση, μια μετάθεση, είναι γκρίνια για την ακρίβεια, ντυμένη με μεγάλες λέξεις. Γιατί το λέει αυτό? Όχι από περιφρόνηση, από ανάγκη. Γιατί ο Έλληνας εννοεί πραγματικά κράτος δικαίου, αν νοιάζεται στα αλήθεια ποιος θεωρείται σαν εισαγγελέας, ποιος υποπτεύει ΕΕΠ, ποιος πουλάει εταιρείες, ενώ κρατάνε τα κλειδιά των μυστικών υπηρεσιών, τότε ο λαός θα ήταν ένας θεσμικός δρόν. Και αν ήταν ένας θεσμικός δρόν, τότε υπάρχει κριτής πάνω από την οικογένεια. Και αν υπάρχει κριτής πάνω από την οικογένεια, καταρρέει όλη η αλυσίδα. Το οικόπεδο δεν είναι πια οικόπεδο, είναι κοινό αγαθό. Και ο κάθετος και ο κάτοχος του οικοπαίδου γίνεται λογοδοτών. Άρα ο λαός πρέπει να μοιάζεται. Είναι δομική ανάγκη. Μόνο έτσι το ζήτημα των υποκλοπών πάβει να είναι συνταγματικό και γίνεται επικοινωνιακό. Σπέκουλα, τόν μελάνης, αιμονή, πολιτική εκμετάλλευση. Φλερτάρει με το κάτω από τις 10%. Και αυτές, κυρίες και κύριοι, είναι η βάφτιση τελειότερη της μορφή. Δεν βαφτίζεται η πράξη, βαφτίζεται ο κριτής. Ο Δήμος αποκαθιλώνεται από το πολιτικό υποκείμενο σε συναισθηματικό πληθυσμό που εκτονώνεται στο καφενείο, ενώ οι υπεύθυνοι υπολογίζουν. Και ένας πληθυσμός που εκτονώνεται δεν κρίνει, διαχειρίζεται. Τον διαχειρίζουν. Τώρα, τι μας είπε για τη δουλειά του? Στο πρώτο μέρος με χαμόγελο, σαν απαγγέλιο από εχειρίδιο. Η πρώτη δουλειά που έχεις να κάνεις, όταν έρθουν τα δύσκολα, να φας εσύ τη σφαίρα για να μείνει πάνω το ακουστικό. Αυτό είναι το textbook, λέει. Δεν το λέω εγώ, συνεπώς, εγώ αυτό το είχα λυμμένο πριν κάτσω στην καρέκλα. Και έκανα κάθε μέρα νοητική άσκηση για 5 με 10 λεπτά στοική φιλοσοφία. Και έλεγα, αυτό θα τελειώσει. Και τώρα ακούστε πώς εξηγήσει την παρέτηση στο 5ο μέρος. Είναι η μοναδική φορά που εξηγεί γιατί ανέλαβε την ευθύνη. Το μόνο που έκανα ήταν να αναλάβω την ευθύνη, καθώς έπρεπε κάποιος να την αναλάβει, γιατί έπρεπε να προχωρήσει η κυβέρνηση. Όχι επειδή υπήρχε ευθύνη, αλλά επειδή έπρεπε να προχωρήσει η κυβέρνηση. Η ευθύνη δεν έχει σχέση με την αλήθεια. Είναι του λειτουργικού κόστους συντήρησης. Είναι δαπάνη που κάνεις για να μην σταματήσει να λειτουργεί το μαγαζί. Είναι ακριβώς η σφαίρα που τρώει το δεξί χέρι για να μείνει όρθιο το αφεντικό. Και το είχε λυμμένο που μας είπε πριν κάτσει τη καρέκλα. Άσκηση και στοική. Αυτό δεν είναι πολιτική ευθύνη, κυρίες και κύριοι. Είναι το ασφάλιστρο. Και προσέξτε την ασυμμετρία, γιατί είναι εξωφρενική. Ο παππούς του 93 έφυγε επειδή είχε δώσει το λόγο του. Το είπε ο ίδιος, συγκινημένος. Μου έδωσε το λόγο. Γι' αυτό θαυμάζω τον παππού μου, προσπαθώ να είμαι καλός κληρονόμος προς αυτό. Ο παππούς λοιπόν έφυγε από την Πρωθυπουργία γιατί τήρησε τη δέσμευση απέναντι σε άλλους. Ο γονιός λοιπόν έφυγε επειδή είναι πρωτόκολλο. Το ίδιο ρήμα. Αγκρυφώς αντίθετα νοήματα. Την ημέρα που παραιτήθηκε, την ίδια μέρα, κατέθεσε αγωγές 550.000 ευρώ εναντίον 2 μη κερδοσκοπικών μέσων και 3 δημοσιογράφων. Μιλάει λοιπόν 4 χρόνια μετά για την αρχή της αναλογικότητας. Αυτό το θεωρώ θράσος βέβαια. Όταν επιτίθεσαι, λέει, σε έναν άνθρωπο που παραβιάζει την αρχή της αναλογικότητας. Έχω αφήγει από το 22, συνεχίζεις με χτυπάς στις ανατολικές φιλοσοφίες, λέει, τα πάντα. Λένε πάντοτε να αφήνεις, λέει, στον εχθρό μια χρυσή έξοδο διαφυγής. Το λέει μοναδικός δρόμος σε όλη την υπόθεση που την παραβίασε επαγγελματικά, με νομικά, μέσα επί μια τετραετία και βραβεύτηκε γι' αυτό. Το 2022 πήρε το πανευρωπαϊκό βραβείο ΣΛΑ πολιτικός χρονιάς. Φυσικά τα δικαστήρια απορρίψανε, το καταδίκασαν στα δικαστικά έξοδα του δημοσιογράφου. Τώρα, λέει ιδιωτεύω, δεν έχω άλλη ατζέντα να πολιτευτώ, δεν πιστεύω στα δαχτυλίδια, δεν κοιτάζω το 27 και στη νέα συνέντευξη λέει ότι είμαι κέντρο διερχομένων. Έχονται συνέχεια, βλέπει τους πάντες, δέχεται μηνύματα πολίτες με προβλήματα σε κοινωνικά μέσα, τους τηλεφωνάμε, μπορούμε να βοηθήσουμε, βοηθάμε. Δηλαδή όλες τις εξυπηρέτησεις της εκλογικής περιφέρειας χωρίς εκλογική περιφέρεια. Θα μιλούσε σε μια εκδήλωση της ΟΝΕΔ, έφτιαξε μια ΜΚΟ για τη φιλαναγνωσία, καταθέτει νομοθετική πρόταση για το ζωντανή σύνδεση επενώντας ονομαστικά τον Υπουργό Δικαιοσύνης, κάνει τα εκλογικά συνθήματα της επόμενης κυβέρνησης,
33, θέλεις 38, άρα συγκυβέρνηση, άρα Πασόκ, ζητά την επιστροφή Σαμαρά, την ανάκτηση Λατινοπούλου, θες να ξαναπάς στο 42, αγκαλιά όλους. Και στο αποκορύφωμα το ίδιο το δόγμα γυρισμένο γύρω από τον εαυτό του χωρίς να το βλέπει. Γιατί είπε δεν πιστεύω στα δαχτυλίδια και τα λοιπά. Αυτό δεν είναι άρνηση. Είναι περιγραφή διαδρομής. Δεν λέει δεν θέλω. Δεν γίνεται, λέει δεν γίνεται με δαχτυλίδι, γίνεται με γαλόνια. Και τι μας είπε στο πρώτο μέρος, βέβαια για τους Έλληνες ακροατές είναι άγνωστος ο άνθρωπος, ο Ρόμπερτ Κάρο, βιογράφος της αόρρητης, μη θεσμικής και μη λογοδοτούσας ισχύως. Τι γράφει ο Κάρο για τον Ρόμπερτ Μόζες, αυτά αναφέρει στη συνέντευξή του, που είναι ο άνθρωπος που έρχεται στη Νέα Υόρκη, ξεκινώντας ως υπεύθυνος ενός πάρκου. Και όταν το ρωτήσανε ποιος είναι ο ορισμός της δύναμης, απάντησε «Power is where power goes». Η δύναμη είναι εκεί που πηγαίνει η δύναμη. Και είναι μαγικό, λέει ο κύριος Δημητριάδης. Η δύναμη δεν είναι μόνο πια με την έννοια τη θεσμική. Τώρα, θα πρέπει να πω ότι ο αγαπητός ο Θανάσης ο Λάλας δεν χάρισε τίποτα. Πιστεύω ότι δεν είχε αρκετά. Το ότι ήταν πολύ σημαντικό που μετά από 4 χρόνια σιωπής ο κύριος Δημητριάδης έδωσε αυτή τη συνέντευξη. Το ρώτησε αν πρέπει να γίνουν καθεστωτικές οι δημοκρατίες μας και τον ξαναρώτησε όταν εκείνος έξεφυγε. Το ρώτησε τι βαράς, το Σαμάρι ή το Γαϊδούρι. Του διάβασε στα μούτρα γραμμή προς γραμμή το πορτρέτο του Frank Underwood από το House of Cards, αυτό που ξέρει ποιος χρωστάει, ποιος απατά, ποιος φοβάται και κατέχει το πολυτιμότερο νόμισμα μιας εξουσίας στην πληροφορία, και το ρώτησε αν θα τα χρησιμοποιούσε. Και ο Δημητριάδης σε αυτό εδώ απάντησε «Ασκώ το δικαίωμα της σιωπής». Του έκανε την ερώτηση που λέει έχουμε ένα ψυγείο με πληροφορίες και αντί να αφήσουμε μακριά γεμίζουμε διάφορα, το βάζουμε στην κουζίνα μας. Θέλω να μου πείτε ότι φτιάξατε όλη την ιστορία με τον κύριο Κοντολέωνα, γιατί άλλαξε ο νόμος για να μπορεί να διοριστεί ο κύριος Κοντολέωνα, άλλαξε ο νόμος για το ποιος θα γίνει διευθυντής της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Όλα αυτά τα κάνετε για να μην ανοίξετε ποτέ το ψυγείο. Και επέμενε. Και η απάντηση ήταν δεν θα πω τίποτα. Αυτό επιτάσσει ο κώδικας τιμής. Η ασυμμετρία δεν ήταν ταλέντο. Είναι οπλισμός. Και απέναντι του κάθισε ένας δικηγόρος με 4ετή προετοιμασία, εξοικειωμένος με ανακριτές, με μια στρατηγική σιωπής δοκιμασμένη σε 2 δικαστήρια και σε μια εξεταστική επιτροπή. Η πιο τίμια, θα έλεγα, στιγμή της βραδιάς είναι όταν ομολογεί ο κύριος Λάλας, κάθε φορά που πάω λιγάκι να ξεφύγω και να ακολουθήσω μια διαδρομή συζήτηση, συνεχώς μου ανοίγεις άλλα θέματα της απαντήσεις. Τώρα, το θέμα μας είναι, ο άνθρωπος αυτός δεν έκανε τίποτα κρυφά, μας τα είπε όλα. Μας είπε ότι το κράτος είναι μαγαζί και η χώρα οικόπεδο. Μας είπε η παράταξη είναι η πατρίδα. Μας είπε ότι ο σκοπός αγιάζει τα μέσα και ότι η τιμή του είναι να είναι μακιαβελικός. Μας είπε ότι το κράτος συνοήθηκε με τη μαφία και καλά έκανε. Μας είπε ότι ο δικαστής δεν πρέπει να μπορεί να ξεφεύγει. Μας είπε ότι ο λαός εκτονώνεται στο καφενείο και οι υπεύθυνοι υπολογίζουν. Μας είπε ότι ο Ρουσφέτη δεν το θεωρεί απολύτως αρνητικό και μας είπε καθαρά ότι δεν θα μιλήσει ποτέ γιατί δεν προδίδει φίλους. Και ταυτόχρονα με όλα αυτά μας παρουσίασε τη δομή της σκέψης του Μητσοτακέικου και την αντίληψη που έχει, αλλά και την πρακτική για τα πολιτικά πράγματα. Το μόνο που έχω να πω, πρόσθετα πριν κλείσω, είναι το εξής. Στην αρχή λοιπόν της συζήτησης αναφέρεται λοιπόν ότι η δημοκρατία δεν είναι αποτελεσματική. Λέει ότι καλύτερα να κάνουμε ένα διαγωνισμό γρήγορα να τον πάρει κάποιος γιατί αυτός που θα κλέψει έτσι αλλιώς θα κλέψει αντί να περιμένουμε 5 χρόνια. Λέει ότι καλύτερα στην πραγματικότητα, και το αποφεύγει μετά να το, γιατί θα συλλάνει ότι είναι σε παγίδα, ότι η δημοκρατία αν μετατρέπεται σε καθεστώς λειτουργεί πιο εύκολα σε όλα αυτά που πρέπει να γίνουν. Ξεχνάει όμως ότι η δημοκρατία δεν είναι εργαλείο των κομμάτων.
δεν είναι εργαλείο του οικοσυστήματος. Οι εργαλεία, τα κόμματα και το οικοσύστημα θα πρέπει να είναι εργαλεία της δημοκρατίας, εκεί που ο λαός έχει πάρει τη τελευταία κουβέντα. Φυσικά, στην Ελλάδα ζούμε, οικογένειες την κυβερνούν, τζάκια που δημιουργήθηκαν και που θα δημιουργηθούν. Εγώ αυτές τις σκέψεις είχα να καταθέσω σε εσάς όλους και σας ευχαριστώ όλους και όλους που ήσασταν συντονισμένοι εδώ στη συχνότητα του Focus 103,6. Ελπίζω να άνοιξα ένα παράθυρο στο φως από τα παράθυρα αυτά που ο φίλτατος Θανάσης Λάλας μέσα από την εκπομπή δεν μπορούσε να τα ανοίξει. Νομίζω ότι όμως εκ των υστέρων, όπως λέμε στα ελληνικά in retrospect, όταν ξανακούσει όλη την συζήτηση και τον διάλογο, νομίζω ότι θα δει όλα αυτά τα οποία δεν μπορούσε να δει εκείνη την ώρα που έπαιρνε τη συνέντευξη. Και το πόσο σημαντικές ήταν οι απαντήσεις ενός ανθρώπου, θα πω, ότι ό,τι βιβλίο έχει διαβάσει, αυτό είναι βασικό να το πούμε. Λοιπόν, ό,τι βιβλίο έχει διαβάσει ο κύριος Δημητριάδης αφορά μονάχα ένα πράγμα. Και όλα αυτά που αναφέρθηκε. Αφορά τη λέξη εξουσία και τη διαχείρισή της. Όλα τα βιβλία λοιπόν που κατέθεσε και αυτά που έχει διαβάσει και αυτά που θα διαβάσει αφορούν μόνο ένα πράγμα. Δεν αφορούν λογοτεχνία, δεν αφορούν τίποτα άλλο. Αφορά μονάχα το κύριο και βασικό ζήτημα που θέτει πάντα μια οικογένεια που κυβερνά με αυτόν τον τρόπο αυτή τη χώρα. Την εξουσία και τη διαχείρισή της. Και νομίζω ότι σε αυτό το ζήτημα έχει μορφωθεί πραγματικά πάρα πολύ. Καλό βράδυ, καλή τύχη σε όλες και όλους σας.